Κυρίες και κύριοι, στην Κύπρο και την Ελλάδα, καλησπέρα σας και χρόνια πολλά. Η απόψινή συζήτηση μεταξύ του κυρίου Γλάφκου Κληρίδη και του κυρίου Σπύρου Κυπριανού, παρόλο που συμφωνήθηκε και προετοιμάστηκε από καιρό, έρχεται σε μια εποχή που την κάμνει διπλά επίκαιρη. Η δημοσιοποίηση με την έναρξη του έτους αρχείων του Βρετανικού Υπουργικού Συμβουλίου και του Foreign Office σηματοδοτεί αρκετές συζητήσεις, δηλώσεις και αντιδράσεις, αλλά και επανατονίζει, πιστεύουμε, την ανάγκη για πλήρη και αντικειμενική διερεύνηση των γεγονότων από μελετητές και ιστορικούς. Ακόμη και εάν δεν δοθούν απαντήσεις σε όλα τα ερωτήματα που αναμένεται και αναμένουμε να απαντηθούν από την απόψινή συζήτηση, θεωρούμε κέρδος για τον τόπο μας το γεγονός ότι γίνεται αυτή η τηλεοπτική συνάντηση. Γι' αυτό και εκφράζουμε εξ αρχής ευχαριστίες προς τους δύο προσκεκλημένους μας, γιατί πράγματι με προθυμία δέχθηκαν την πρόσκλησή μας και είναι εδώ μαζί μας απόψε για να καταθέσουν εμπειρίες, προσωπικά βιώματα αλλά και εκτιμήσεις από τα γεγονότα τα οποία και οι δύο έχετε ζήσει αυτή την πολυτάραχη περίοδο της κυπριακής ιστορίας. Και οι δύο συνομιλητές απόψε υπήρξαν από τους πρωταγωνιστές των εξελίξεων μιας κρίσιμης για τον τόπο μας περιόδους. Έχουν επομένως πολλά να πούν και να καταθέσουν. Βέβαια δεν είναι οι μόνοι. Άλλοι εν ενεργεία πολιτικοί, όπως οι κύριοι Βάσος Λυσαρίδης, Τάσος Παπαδόπουλος, Ανδρέας Ζαρτίδης, αλλά και γνωστές πολιτικές προσωπικότητες του τόπου, έχουν επίσης πολλά να καταθέσουν. Κάνουμε απόψε μια αρχή, επιλέγοντας αυτό το είδος προγράμματος, τον διάλογο δηλαδή μεταξύ δύο, επειδή πιστεύουμε ότι αυτή η μορφή προγράμματος υποβοηθεί καλύτερα να εξετάσουμε το θέμα μας. Να πούμε ακόμη ότι δεν φιλοδοξούμε να εξαντλήσουμε το θέμα, αφού αναγκαστικά θα εξετάσουμε μια μακρά και πολυτάραχη περίοδο της ιστορίας του νησιού μας. Σπέβδουμε επίσης εξ αρχής να διευκρινίσουμε ότι θα επιχειρήσουμε μια ανασκόπηση των γεγονότων με ιδιαίτερη αναφορά σε κύριους σταθμούς της υποεξέταση περίοδου. Οι κύριοι Κληρίδης και Κυπριανού βρίσκονται εδώ μαζί μας απόψε, όχι ως οι ηγέτες των κομμάτων τους, αλλά ως πολιτικοί που διαδραμάτισαν ρόλο σε αυτές τις εξελίξεις υπό διάφορες ιδιότητες αυτή την περίοδο. Λοιπόν, αυτά τα εισαγωγικά και διευκρινιστικά και μπαίνω με την πρώτη ερώτηση, η οποία έχει περισσότερο μια γενική τοποθέτηση. Κύριε Κληρίδη, κοντά σας πρώτα. Κοιτάζοντας σήμερα το ιστορικό μας χθες, πιστεύετε ότι μπορούσε η μικρή Κύπρος να συμβάλλει κατά διαφορετικό τρόπο στη διαμόρφωση των εξελίξεων και να αποφύγει την τραγωδία του 1974? Πιστεύω ναι, ότι μπορούσαμε να είχαμε ακολουθήσει μια άλλη πορεία, η οποία δεν θα μας οδηγούσε στα θλιβερά γεγονότα του 1974. Λέγοντας αυτό, δεν σημαίνει ότι θέλω να επεκτηθώ της δικής μου ευθύνης, αλλά τώρα, βλέποντας πίσω με αντικειμενικότητα, κρίνω ότι διεπράξαμε ορισμένα ασφάλματα εκτιμήσεως. Τα είδαμε τότε με τον τότε φακό. Βλέποντας τα σήμερα με το σημερινό φακό και με μεγαλύτερη απόσταση και κρίνοντας αντικειμενικά, πιστεύω ναι. Και να δώσω μερικά παραδείγματα. Παρακαλώ. Ναι. Αρχίζω με τις συμφωνίες της Ζηρίχης. Οι συμφωνίες της Ζηρίχης δεν ήσαν ιδανικές. Έγιναν όμως αποδεχτές από τον Αρχιεπίσκοπο Μακάριο για να αποφευθεί μια χειρότερη λύση, η λύση της διχοτόμησης. Ο ίδιος είπε ότι ήταν αδύρυτη ανάγκη να τις δεχθεί. Και αφού τις δεχθήκαμε, ήταν σωστό τόσο σύντομα, προτού ακόμα τις εφαρμόσαμε πλήρως, να ζητήσουμε την τροποποίησή τους, και μάλιστα όταν η τότε ελληνική κυβέρνηση έντονα διαφώνησε με αυτή την ενέργεια και μας είπε να μην προχωρήσουμε. Το δεύτερο, υποτιμήσαμε τον ρόλο της τουρκικής κοινότητας εν συσχετισμό με την Τουρκία και δεν δώσαμε την απαιτούμενη προσοχή στην ανάγκη να δημιουργήσουμε πρώτα γέφυρες εμπιστοσύνης μεταξύ των δύο κοινοτήτων προτού κινηθούμε για την ανατροπή των συμφωνιών Ζηρίχης ή την τροποποίηση. Τρίτον, μπορεί να πει κανείς ότι υπερτιμήσαμε τον ρόλο των Ηνωμένων Εθνών, γιατί πιστέψαμε ότι μέσω των Ηνωμένων Εθνών, με τη βοήθεια των αδεσμεύτων, με την συλλογή ψηφισμάτων, θα μπορούσαμε να κάμψουμε
την τουρκική αδιαλλαξία και να πετύχουμε βελτίωση των συμφωνιών Ζηρίχης Λονδίνου. Ακόμα δεν σταθμίσαμε σωστά ποια ήταν η στρατιωπολιτική θέση της Ελλάδος και της Τουρκίας την εποχή εκείνη. Μάλιστα. Κύριε Πρόεδρε, θα σας υποβάλω ένα ερώτημα το οποίο συχνά το ακούμε αναφορικά με τις εκτιμήσεις που κάνετε. Αυτό έγινε και με την ευκαιρία της εκδόσεως του βιβλίου σας. Μήπως αυτά τα πράγματα τα βλέπουμε εκ των υστέρων και ήταν αδύνατο να τα δούμε τότε μέσα στις συνθήκες της τότε εποχής? Άρα ερχόμαστε σήμερα να τα εκτιμήσουμε και να βγάλουμε αυτά τα συμπεράσματα τα οποία λέτε, ή ήταν δυνατόν να εκτιμηθούν από τότε? Αυτό έχει σημασία. Πιστεύω ότι δεν τα εκτιμήσαμε τότε, ενώ ήταν δυνατόν να εκτιμηθούν. Και όταν λέγω δεν τα εκτιμήσαμε, δεν εννοώ... Μιλάτε συνολικά. Μιλώ συνολικά. Μάλιστα. Αλλά πρέπει να πω δύο πράγματα για να το ξεκαθαρίσω αυτό το θέμα. Ζούσαμε τότε κάτω από την επιρροή δύο μεγάλων απαγοητεύσεων. Η μια απαγοήτευση ήταν ότι δεν πετύχαμε τους στόχους του αγώνα μας, την ένωση της Κύπρου με την Ελλάδα. Και η δεύτερη απαγοήτευση, ότι αναγκαστήκαμε για να απαλλαγούμε από τον Βρετανικό ζυγό να δώσουμε υπέρογκα δικαιώματα σε μια μειονότητα. Και ζούσαμε κάτω από αυτό την πίεση, την ψυχολογική αν θέλετε πίεση των δεδομένων. Ευχαριστώ κύριε Πρόεδρε, θα επανέλθουμε οπωσδήποτε σε αυτά αργότερα. Κύριε Κυπριανού, κοντά σας, όλα αυτά τα χρόνια που αναλώσατε τη ζωή σας στα πολιτικά πράγματα του τόπου και εκτιμώντας τώρα όσα συνέβησαν, εσείς τι θεωρείτε ότι συνέτεινε περισσότερο σε αυτή την κατάληξη του προβλήματος μας το 1974? Πιστεύω, και διαφωνώ σε αυτό με τον κύριο Κληρίδη, πιστεύω ότι δεν ευθύνεται η δική μας η πλευρά για τις εξελίξεις του κυπριακού προβλήματος, για το σημείο στο οποίο φτάσαμε σήμερα. Εκείνο το οποίο συνέβη, κατά την άποψή μου, ήταν από την ώρα που η Βρετανία επανέφερε τον τουρκικό παράγοντα στο κυπριακό πρόβλημα, από εκείνη την ώρα η Τουρκία πήρε την απόφαση να προωθήσει μια διχοτομική πολιτική, να εφαρμόσει ένα επεκτατικό σχέδιο, να προωθήσει τη διχοτόμηση της Κύπρου σαν πρώτο στάδιο για μετέπειτα εξελίξεις. Και η Τουρκία δεν δέχθηκε τις συμφωνίες της Ζηρίχης και του Λονδίνου σαν μια λύση του κυπριακού προβλήματος. Τις δέχτηκε σαν ένα σταθμό. Σαν ένα σταθμό για να τον χρησιμοποιήσει παραπέρα, αργότερα, σε κάποιο στάδιο, για άλλα βήματα προς το στόχο της διχοτόμησης. Χαρακτηριστικά ήταν και τα έγγραφα τα οποία είχαν βρεθεί κατά τη διάρκεια των ταραχών του 1963, κατά τη διάρκεια της τουρκοκυπριακής αντασσίας, σε ένα χρηματοκιβώτιο Τούρκου Υπουργού, όπου υπήρχαν έγγραφα τα οποία καταθέσαμε όταν είχαμε πάει μαζί με τον κύριο Κληρίδη στο Συμβούλιο Ασφαλείας το 1964, τα καταθέσαμε στο Συμβούλιο Ασφαλείας. Και μέσα στα έγγραφα αυτά έγινε σαφώς λόγος ότι οι συμφωνίες Ζηρίχης και Λονδίνου ήταν ένας σταθμός. Μάλιστα. Τώρα, θέλω να μου επιτρέπετε. Παρακαλώ. Τι είναι που συνέβη? Εκείνο που συνέβη, η μεν Τουρκία προώθησε αποφασιστικά την πολιτική της κάτω από την ανοχή των χωρών που θα μπορούσαν να την επηρεάσουν. Μόνο μεμονωμένα σε ορισμένες περιπτώσεις την επηρέασαν, όπως ήταν η επιστολή Τζόνσον το 1964. Αλλά γενικά αφέθη η Τουρκία να προωθήσει αυτή την πολιτική της και ενισχύθη. Ενισχύθη με το σχέδιο Μπολ, ενισχύθη με το σχέδιο Άτσεσον, ενισχύθη με το σχέδιο Λέμνιτσερ, ενισχύθη με πολλούς τρόπους στην προσπάθεια της να επιτύχει μια διχοτομική λύση του κυπριακού προβλήματος. Βεβαίως, αν μιλούμε για σφάλματα της δικής μας πλευράς, το σφάλμα ήταν το πραξικόπημα. Το σφάλμα ήταν το πραξικόπημα το οποίο έδωσε στην Τουρκία την ευκαιρία που αναζητούσε και ανέμενε από χρόνια για να προωθήσει πιο αποφασιστικά τα σχέδιά της για τη διχοτόμηση της Κύπρου, για τη δημιουργία ενός προγεφυρώματος μέσα στην Κύπρο. Για να είναι ξεκάθαρη, συγγνώμη κύριε Κλήρη, για να είναι ξεκάθαρη η πρώτη σας τοποθέτηση, επειδή μετά θα πάμε στις λεπτομέρειες. Έχω ακόμα ένα σχετικό ερώτημα, κύριε Κυπριανού.
Δηλαδή, με την τοποθέτηση σας εσείς, αν το καταλαβαίνω καλά, δεν θεωρείτε ότι έγιναν από τη δική μας την πλευρά τέτοιας μορφής λάθη, εκτιμήσεων ή τακτικής, τα οποία συνέτειναν στο να φτάσουμε εκεί που φτάσαμε ή να χαθούν κάποιες ευκαιρίες για να λύσουμε το Ακούστε, πρόβλημα. είναι εύκολο να μιλά κανείς για λάθη εκ των υστέρων. Μάλιστα. Αλλά βλέποντας και εκ των υστέρων τα πράγματα, διότι αν είχαμε διαφορετική άποψη την ώρα που εξελίσσονται τα γεγονότα και δεν την διατυπώσαμε, διεπράξαμε σφάλμα. Εγώ βλέποντας τώρα και εκ των υστέρων τις εξελίξεις, παραδείγματος χάρη να ανέφερε μερικά παραδείγματα ο κ. Σκληρίδης. Ναι. Δεν θεωρώ ότι ήταν σφάλμα η προσπάθεια μεταβολής ορισμένων άρθρων του συντάγματος, τα λεγόμενα 13 σημεία. Θα έρθουμε ενός ξεχωριστών κεφάλαιων σε αυτό, ναι. Είναι και διάφορες εξελίξεις, δεν τις θεωρώ ότι ήταν λάθη της δικής μας πλευράς. Παρουσιάζονται τώρα λάθη της δικής μας πλευράς, ενώ δεν ήσαν, διότι θέλουμε να δώσουμε κάποια εξήγηση σε εξελίξεις. Η εξήγηση είναι απλή κατά την άποψή μου. Είναι η τουρκική πολιτική, η βρετανική πολιτική που την ενίσχυσε, η αμερικανική πολιτική που την ενίσχυσε, το πραξικόπημα της Χούντας που της έδωσε τελικά την ευκαιρία να μας οδηγήσει στη σημερινή τραγωδία. Ευχαριστώ. Θέλετε κάποιο σχόλιο? Ναι. Ο κ. Κυπριανού χρησιμοποίησε τη λέξη ότι δεν ευθύνεται η δική μας πλευρά. Ασφαλώς εγώ δεν ισχυρίστηκα ότι ευθύνεται η δική μας πλευρά. Και συμφωνώ ότι και η Τουρκία δέχθηκε τις συμφωνίες Ζηρίχης σαν ένα σταθμό, αλλά τονίζω ότι και εμείς δεχθήκαμε αυτές τις συμφωνίες σαν ένα σταθμό. Και επιπρόσθετα, αφού ξέραμε ότι η Τουρκία είχε επεκτατικές διαθέσεις, το θέμα το οποίο είναι γύρω ήταν σωστό να κινηθούμε όπως κινηθήκαμε, όταν μάλιστα δεν είχαμε και τη συμπαράσταση της ελληνικής κυβέρνησης. Επαναλαμβάνω ότι θα επανέλθω σε αυτό, δεν θα σας στερήσω την ευκαιρία. Είναι ένα από τα σημεία, το 13 σημεία θα επανέλθουν οπωσδήποτε. Ναι. Όμως, κύριε Πρόεδρε και κύριε Πρόεδρε, να μου επιτρέψετε σε αυτόν το σημείο να κάνω μια γρήγορη αναφορά στα γεγονότα που προηγήθηκαν του 1955. Το κάνω αυτό κυρίως για να υποβοηθήσουμε και την νεότερη γενιά που μας παρακολουθεί απόψε, γιατί για σας σίγουρα είναι γεγονότα που τα ζήσετε. Και η δική μου γενιά σε έναν βαθμό τα έζησε, όχι βέβαια όσο εσείς, αλλά υπάρχουν και πολλοί κόσμοι που. Ας θυμηθούμε τα γεγονότα στα γρήγορα και θα ακολουθήσουμε μετά μια χρονολογική σειρά. Λοιπόν, η δεκαετία του 1940 σηματοδοτεί και διαμορφώνει κοινωνικές, οικονομικές και πολιτικές ανακατατάξεις στην κυπριακή κοινωνία. Η είσοδος της Ελλάδας στον πόλεμο τον Οκτώβριο του 1940 και η μαζική κατάταξη Κυπρίων στο πλευρό των συμμάχων χαλαρώνει τα καταπιεστικά μέτρα των Βρετανών που επιβλήθηκαν μετά το κίνημα του 1931 και παράλληλα δίδει στο ενωτικό κίνημα νέα αγωνιστική έξαρση. Βλέπουμε μια πολύ χαρακτηριστική ταινία της εποχής εκείνης με τις γνωστές κινητοποιήσεις του κυπριακού ελληνισμού. Ηγετικό ρόλο στις εξέλιξεις αυτές διαδραματίζει η Εθναρχία με ηγέτη τον Αρχιεπίσκοπο. Παράλληλα όμως στην περίοδο αυτή αρχίζει και μια νέα πολιτική κίνηση. Το 1941 αποφασίζεται στη Σκαρίνου η ίδρυση του ΑΚΕΛ. Το 1946 το ΑΚΕΛ εκλέγει μέσα από την Παράταξη Εθνικής Συνεργασίας δημάρχους σε 4 πόλεις. Υπάρχει τότε μεγάλη αντιπαράταξη δεξιάς και αριστεράς, όχι άσχετη και με τα τεκτενόμενα στην Ελλάδα με τον εμφύλιο. Το καθολικό, ωστόσο, αίσθημα των Κυπρίων στο εθνικό ζήτημα επέβαλε κοινή ενωτική γραμμή στο Κυπριακό. Είναι χαρακτηριστικό να αναφέρουμε ότι η κοινή Κυπριακή Πρεσβεία, αποστολή δηλαδή από δεξιούς και αριστερούς, μετέβη στο Λονδίνο για να ζητήσει την Ένωση. Το αίτημα απορρίπτεται. Οι φιλελεύθερες αρχές που καθιερώθηκαν με το τέλος του πολέμου ενδυναμώνουν το ενωτικό αίτημα των Κυπρίων. Ο Αρχιεπίσκοπος με την ιδιότητα του Εθνάρχη τίθεται με κοινή και ομόθυμη αναγνώριση όλων επικεφαλής της ενωτικής κίνησης. Από πλευράς Τουρκοκυπρίων δεν εμφανίζεται ως αυτή την ώρα αντίδραση στο αίτημα της Ένωσης. Οι Βρετανοί προωθούν το 1947 τη διασκεπτική συνέλευση με στόχο, όπως διακήρυξαν, ένα φιλελεύθερο απικιακό σύνταγμα. Προσκλήθηκαν αντιπροσωπευτικοί παράγοντες και από τις δύο κοινότητες. Η διασκεπτική, παρόλο που αρχικά δίχασε τις δύο παρατάξεις, τελικά απέτυχε και διελήθη.
Αρχιεπίσκοπος Κύπρου είναι τότε ο Λεόντιος. Λίγο αργότερα ο Λεόντιος πεθαίνει, τον διαδέχεται ο Κυρηνίας Μακάριος ο δεύτερος. Το 1948 ο Μακάριος γίνεται Μητροπολίτης Κητίου και συμβάλλει στην αναδιοργάνωση της Εθναρχίας, που προωθεί και οργανώνει το ενωτικό δημοψήφισμα. Η 15η Ιανουαρίου του 1950, μέρα του δημοψηφίσματος, αποτελεί ακόμη ένα σημαντικό σταθμό. Στο ενωτικό δημοψήφισμα υπάρχει ομόθυμη ανταπόκριση δεξιάς και αριστεράς. Σε ατμόσφαιρα γενικού ενθουσιασμού, το 95,7% του ελληνικού πληθυσμού αξιώνει ένωση της Κύπρου με την Ελλάδα. Η Βρετανία απαντά ότι το ζήτημα της ένωσης είναι για αυτήν κλειστό. Τον Ιούνιο του 50 πεθαίνει ο Μακάριος ο δεύτερος, τον Οκτώβριο εκλέγεται αρχιεπίσκοπος ο Μακάριος ο τρίτος. Από το 50 ως το 55 γίνονται προσπάθειες μέσω των Ηνωμένων Εθνών να διασφαλιστεί και για τον κυπριακό λαό το δικαίωμα της αυτοδιάθεσης. Οι προσπάθειες όμως αποτυχάνουν. Το 1954 ακούγεται στη Βουλή των Κοινοτήτων το περίφημο ουδέποτε του Χόπκινσον στο αίτημα της αυτοδιάθεσης. Την ίδια χρονιά επιτυχάνεται εγγραφή του Κυπριακού στη Γενική Συνέλευση των Ηνωμένων Εθνών. Παράλληλα όμως εκδηλώνεται και η τουρκική αντίθεση σε οποιαδήποτε μεταβολή του καθεστώτος της Κύπρου. Κάθε μεταβολή, τονίστηκε τότε, πρέπει να γίνει στο πλαίσιο τριμερών συνομιλιών μεταξύ Μεγάλης Βρετανίας, Ελλάδος και Τουρκίας. Η προσφυγή στα Ηνωμένα Έθνη αποτυχάνει και έτσι κερδίζει έδαφος η ιδέα της ένοπλης επιδίωξης του αιτήματος αυτοδιάθεσης ένωσης. 1η του Απρίλη του 1955 ξεκινά ο αγώνας. Λοιπόν, και μετά από αυτή την γρήγορη αναδρομή στο ιστορικό παρελθόν, έρχομαι στο ερώτημα το οποίο υποβάλλω και προς τους δύο συνομιλητές. Εκτιμήθηκαν ορθά τα δεδομένα της εποχής εκείνης ή ήταν περισσότερο μια βεβαιασμένη ενέργεια, βασισμένη περισσότερο στο συναίσθημα και στο αίσθημα του δικαίου, χωρίς να συνυπολογιστούν τα ψυχρά συμφέροντα των ισχυρών της εποχής εκείνης? Ελεύθερα, θέλετε να αρχίσετε εσείς, κύριε Κυπριανού? Ευχαριστώ. Μάλιστα. Εγώ πιστεύω ότι δεν υπήρχε άλλη εκλογή. Από την έναρξη του ενόπλου αγώνα. Την εποχή εκείνη, από την έναρξη του ενόπλου αγώνα. Είχαν προηγηθεί πάρα πολλές προσπάθειες για μια συνεννόηση, για εξασφάλιση της ένωσης, λέω της ένωσης διότι αυτός ήταν ο στόχος του αγώνα και πριν από τον ένοπλο αγώνα. Και εξάλλου να υπενθυμίσουμε, λέτε για τους νεότερους, να υπενθυμίσουμε κατά τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, όταν οι Βρετανοί ήθελαν να πείσουν τους Κυπρίους να μετάσχουν στον πόλεμο εναντίον των Ναζί και της φασιστικής Ιταλίας, χρησιμοποιούσαν το επιχείρημα να εγγραφείτε στον Κυπριακό στρατό για να αγωνιστείτε για την ένωση της Κύπρου με την Ελλάδα. Δηλαδή και από πλευράς Βρετανών χρησιμοποιήθη αυτό το θέμα της ένωσης για να πείσει τους Κυπρίους να αγωνιστούν στο πλευρό των συμμάχων. Ήταν δεδομένο ότι το αίτημα ήταν ένωσης, ήταν η φυσιολογική λύση του κυπριακού προβλήματος. Αφήνω, όπως σωστά είπατε, το ουδέποτε του Χόπκινσον δεν άφηνε πλέον οποιαδήποτε περιθώρια. Αφήνω που και η συνάντηση Παπάγου ήταν στην Αθήνα, όπου όταν ο Παπάγος προσπάθησε να γύρει το θέμα, ο Ήτεν του γύρισε την πλάτη και του λέει το θέμα είναι κλειστό. Δεν άφηναν περιθώρια για οποιαδήποτε άλλη διέξοδο. Και επομένως ο ένοπλος αγώνας ήταν πλέον μια ιστορική αναγκαιότητα, την οποία επέβαλαν οι περιστάσεις, αλλά επέβαλε και η αξιοπρέπεια του κυπριακού ελληνισμού. Ήρθε η ώρα για να γράψει ιστορία ο κυπριακός ελληνισμός και πράγματι έγραψε ένα έπος ασύγκριτο και ανεξάρτητα του πώς εξελίχθησαν τα πράγματα, πρέπει όλοι να είμεθα υπερήφανοι για τον αγώνα της ΕΟΚΑ, για τις θυσίες των ηρωικών παιδιών μας και γενικά για τον αγώνα που διεξήχθη κάτω από τρομερά δύσκολες συνθήκες και κατέληξε όχι στην Ένωση, σε κάτι άλλο, στην ανεξαρτησία της Κύπρου, έστω υπό περιορισμό. Πιστεύω, κύριε Πρόεδρε, ότι ουδής αμφισβητεί την ηρωική έξαρση του λαού μας, αλλά και τα κατορθώματα του. Αυτό δεν τίθεται υπό αμφισβήτηση. Εκείνο που τίθεται σαν ερώτημα σήμερα με την ψυχρή, αν θέλετε, λογική, είναι αν συνυπολογίστηκαν όλοι εκείνοι οι παράγοντες, οι συνθήκες της εποχής εκείνης. Και μου έχετε απαντήσει, πιστεύω. Έχω απαντήσει. Με τα τότε δεδομένα δεν υπήρχε άλλη επιλογή. Αλλά κρίνοντας και εκ των υστέρων τα δεδομένα και πάλι λέτε το ίδιο. Ο κύριος Κληρίδης. Το ερώτημα σας
είναι όχι αν δεν είχαμε άλλη διέξοδο, αλλά όπως το αντιλαμβάνομαι το ερώτημα σας είναι αν έγινε σωστή εκτίμηση των δυνατοτήτων που είχαμε. Ακριβώς. Πιστεύω ότι δεν έγινε σωστή εκτίμηση των δυνατοτήτων που είχαμε. Το ότι ο κυπριακός λαός είχε γαλουχηθεί με την ιδέα της Ένωσης για γενναίες και ότι πίστευε και τι ήθελε αυτό το πράγμα ήταν ένα γεγονός. Το ότι οι Άγγλοι είπαν το ουδέποτε ήταν ένα γεγονός. Το ότι η εθνική μας αξιοπρέπεια μας επέβαλε να μην δεχθούμε το ουδέποτε και να βρούμε τρόπο να το αντιμετωπίσουμε και αυτό είναι ένα γεγονός. Αλλά πιστεύω ότι υποβαθμίσθη ο κίνδυνος ή δεν ελήφθη υπόψη ο κίνδυνος του τουρκικού παράγοντα και ότι οι Άγγλοι με την πολιτική που είχαν θα ανεμίγνιαν τον τουρκικό παράγοντα και φυσικά και τότε υπερεκτιμήθη το ότι μέσω των Ηνωμένων Εθνών θα μπορούσαμε να κερδίσουμε το δικαίωμα της αυτοδιαθέσεως, το οποίο δεν κατορθώσαμε. Αλλά θέλω να τονίσω κάτι. Ο αγώνας εκείνος ήταν ένας υπεράνθρωπος, υπέροχος αγώνας για τον οποίο είμαστε όλοι υπερήφανοι. Ασφαλώς. Αλλά δεν πρέπει να ξεχάνουμε ότι η Κύπρος στην εποχή εκείνη είχε εξαίρετους εθνικούς ηγέτες. Είχε τον Μακάριο, ο οποίος ήταν εθνικός ηγέτης, και από τη στρατιωτική πλευρά είχε τον στρατηγό Γρήβα, ο οποίος σαν εθνικός ηγέτης και στρατιωτικός ήταν και εκείνος εξαίρετος. Εκείνο που έλειπε από την Κύπρο ήταν ότι δεν είχαμε πολιτικούς οι οποίοι εγνώριζαν την διεθνή σκηνή. Η Ελλάδα σε αυτή την περίπτωση δεν έπρεπε να διαδραματίσει ένα σημαντικότερο ρόλο. Ακριβώς επιρρύπτω μεγαλύτερη ευθύνη σε αυτό το θέμα στην ελληνική κυβέρνηση, η οποία είχε την πείρα, γιατί εμείς ήμασταν μια απικία, ξέραμε πώς να αγωνιζόμεθα εναντίον των κατακτητών μας, αλλά δεν είχαμε εκείνη την ευρύτητα της πείρας που χρειαζόταν για να κάνουμε σωστές εκτιμήσεις των αλληλοσυγκρουμένων διεθνών συμφερόντων και πώς αυτά τα συμφέροντα θα εμπόδιζαν την ευόδοση του αγώνα μας. Πιστεύω ότι δεν φταίμε εμείς εδώ, αλλά ίσως περισσότερο... Που είχε και την παράδοση στο Υπουργείο Εξωτερικών κτλ. Εσείς συμφωνείτε σε αυτό, κύριε Κυπριανού? Μιλώ ειδικά για το σημείο της κατεύθυνσης της πολιτικής. Δεν αμφισβητώ ορισμένα πράγματα. Ασφαλέστατα είχαμε τον Μακάριον, ο οποίος ήταν μια μεγάλη φυσιογνωμία, ηγέτης του κυπριακού ελληνισμού. Ασφαλέστατα ο στρατηγός Γρήβας ήταν ο κατάλληλος για να αναλάβει τον ένοπλο αγώνα, ανεξάρτητα από σφάλματα τα οποία έκαμε μεταγενέστερα. Ασφαλέστατα συμφωνώ ότι δεν υπήρχε ο πολιτικός κόσμος με την αναγκαία πείρα του διεθνούς παράγοντα για να καταλήξουν σε συμπεράσματα σωστά ότι η ελληνική πλευρά, η ελλαδική δηλαδή πλευρά, θα μπορούσε να καθοδηγήσει τα πράγματα καλύτερα. Δεν διαφωνώ με όλα αυτά, αλλά και πάλι δεν διαφωνώ επίσης ότι δεν υπελογίστη ίσως στον βαθμό που θα έπρεπε η τουρκική αντίδραση. Και πάλι έχοντας όλα αυτά κατά νου, καταλήγω στο συμπέρασμα ότι τότε δεν υπήρχε άλλη επιλογή, δεν υπήρχε άλλος δρόμος από τον ένοπλο αγώνα. Θέλω να ρωτήσω και για τον κυπριακό ελληνισμό. Ναι, το έχω καταλάβει αυτό. Θα ήθελα να ρωτήσω και τους δύο σας. Την εποχή εκείνη, νομίζω ο κύριος Κλήρης ήταν στην Κύπρο, εσείς ήσασταν στο Λονδίνο, μάλλον τότε. Ναι, ήμουν στο Λονδίνο. Ο καθένας έπαιζε ένα ρόλο και ήταν συνεκτικός κρίκος, αντιλαμβάνομαι, η εθναρχία, δεν είναι έτσι? Μάλιστα. Εκαλείστο σε κάποιες συσκέψεις στις οποίες εκφράζατε κάποιες απόψεις προτού διαμορφωθούν κάποιες πολιτικές στην εποχή εκείνη. Πώς έγινε? Εγώ θα μπορούσα να απαντήσω πολύ εύκολα σε αυτό το θέμα. Ουδέποτε εκλήθην σε συσκέψεις της εθναρχίας. Η πρώτη σύσκεψη που εκλήθηκα ήταν όταν ο Μακαριότατος, ο Αρχιεπίσκοπος Μακάριος τότε, είχε ζητήσει μια αντιπροσωπεία να το συνοδεύσει για την υπογραφή στο Λονδίνο, για τη διάσκεψη του Λονδίνου. Μιλάτε για το 59. Για το 59. Καλά, θα επανέλθουμε. Μέχρι τότε δεν είχα καμία συμμετοχή στην εθναρχία. Είχα συμμετοχή στον αγώνα της ΕΟΚΑ με το ψευδόνυμο Υπερίδης, αλλά δεν ήμουν στο επίπεδο εκείνων που με καλούσαν για συσκέψεις. Ο κύριος Κυπριανού όμως είχε περισσότερες αναφέσεις. Εγώ ότι μετήχα σε συσκέψεις.
της Εθναρχίας, αλλά αντιπροσώπευα την Εθναρχία στο Λονδίνο. Αρχικά είχα διοριστεί ως γραμματεύς του Αρχιεπισκόπου Μακαρίου, μετά ο γραμματεύς της Εθναρχίας και στη συνέχεια ως αντιπρόσωπος της Εθναρχίας στο Λονδίνο. Μάλιστα. Και βέβαια υπ' αυτήν την ιδιότητα γνώριζα την πολιτική της Εθναρχίας και ήμουν σε τακτική επαφή με τον Μακάριο. Μάλιστα. Με τον Μακάριο είχα συνδεθεί από πολύ πριν, από το όταν μόλις ήρθε στην Κύπρο το 1948 και μετήχα στο δημοψήφισμα του 1950. Μπορώ να πω ότι ήμουν σε επαφή και εν γνώση των διαφόρων προσπαθειών της Εθναρχίας. Μάλιστα. Θα ήθελα εδώ να συμπληρώσω ότι παρόλο που δεν εκλήθηκα σε συσκέψεις στην Εθναρχία, είχα επαφές με τον Μακάριο κατά τη διάρκεια του απελευθερωτικού αγώνα 55-59 για διάφορα θέματα που αφορούσαν τον αγώνα. Μάλιστα. Αλλά δεν εκλήθηκα σε σύσκεψη της Εθναρχίας για να πω απόψεις πάνω στο χειρισμό του εθνικού θέματος. Λοιπόν, Νοέμβρης του 55 μέχρι αρχές του 56 γίνονται οι συνομιλίες του Αρχιεπισκόπου Μακαρίου με τον Χάρτινγκ στην Κύπρο. Για πολλούς θεωρείται ότι αυτή ήταν μια καλή ευκαιρία να διευθετηθεί το κυπριακό πρόβλημα, εάν από τότε ο κυπριακός ελληνισμός ήταν σε θέση, εμπορούσε, εκαθοδηγεί το αναλόγως, να φύγει από το αίτημα της ενώσεως ως μη εφικτόν για την εποχή εκείνη. Οι συνομιλίες εκείνες δεν πέτυχαν όπως γνωρίζουμε και θα ήθελα την δική σας εκτίμηση γύρω από αυτό το σημαντικό γεγονός, αν και εσείς συμφωνείτε ότι ήταν μια σημαντική πτυχή στη διάρκεια του ένοπλου αγώνα της ΙΟΚΑ. Κύριε Κυπριανού. Εγώ πιστεύω ότι πάλι κρίνοντας εκ των υστέρων μπορεί να χαρακτηρίσει αυτήν την φάση ότι προσέφερε κάποια ευκαιρία υπό ορισμένες προϋποθέσεις. Ήταν το κλίμα της ενώσεως, ο αγώνας για την ένωση. Ήταν πολύ νωρίς για να πάρει κανείς σαν βάση θέμα ανεξαρτησίας. Δεν το άντεχε η εποχή. Δεν το άντεχε ο αγωνιζόμενος κυπριακός λαός να μιλάει για ανεξαρτησία. Το αίσθημα δηλαδή της εποχής δεν επέτρεπε αυτό το πράγμα. Η ανεξαρτησία ήταν κάτι το διαφορετικό από το στόχο του αγώνα. Όμως και να υποθέσουμε ότι θα μπορούσε να συζητηθεί η ανεξαρτησία σαν μια λύση του Κυπριακού, δεν έδιδαν οι προτάσεις Χάρτινγκ αυτό που υπάρχει γενική εντύπωση ότι έδιδαν, ταχτήν προθυσμία για αυτοδιάθεση. Δεν απέκλειαν το ενδεχόμενο αυτοδιάθεση σε κάποια φάση, αλλά δεν έδιδαν ταχτήν προθεσμία. Ήταν δηλαδή μια πρόταση αυτοκυβέρνησης. Για κάποιαν περίοδο, χωρίς να αποκλείει. Χωρίς να αποκλείει. Δεν έθετε θέμα αυτοδιάθεσης θετικά, κατά τρόπο θετικών. Κατά τρόπον αρνητικών δεν το απέκλειε. Εν πάση όμως περιπτώσει, η προσπάθεια Χάρτινγκ διεκόπη από τη βρετανική πλευρά. Διότι την ώρα που ο Μακάριος πήγαινε στην Αθήνα για να συζητήσει ορισμένα πράγματα με την ελληνική κυβέρνηση, συνελήφθη και εξορίστη. Τώρα, να ακούσουμε τον κύριο Κληρίδη, αλλά να δούμε αυτό το σημείο. Γιατί νομίζω συνελήφθη και εξορίστη αφού απέτυχε εκείνη η Ναι, αλλά δεν υπήρχε κανένας λόγος να διακοπεί ο διάλογος. Μάλιστα. Εάν οι Βρετανοί ήθελαν να συνεχίσουν τον διάλογο, θα μπορούσε ο διάλογος να συνεχιστεί. Αντίθετα φαίνεται ανέμεναν την διακοπή του διαλόγου, ναι, δια να τους δοθεί ευκαιρία να εξορίσουν τον Μακάριο στις Σεχέλες και να ακολουθήσουν μια άλλη αλφα. Τον θεωρείτε δηλαδή ένα σαφή ελιγμό τα ελαττήρια των Βρετανικών της τότε εποχής. Μάλιστα. Ευχαριστώ κύριε Κυπριανού. Κύριε Κληρίδη, κοντά σας. Πρώτα θα ήθελα να πω ότι τουλάχιστον όπως εγώ γνωρίζω τα γεγονότα και δεν τα γνωρίζω διότι ήμουνα στα πράγματα, αλλά από εκείνους που έγραψαν για αυτά τα θέματα. Και αναφέρομαι στον κύριο Κρανιδιώτη και σε άλλους συγγραφείς και στο ότι άκουσα και από τον ίδιο τον Μακάριο. Οι διαπραγματεύσεις δεν έγινονταν για ανεξαρτησία της Κύπρου. Οι διαπραγματεύσεις έγινονταν δια μια μεταβατική
περίοδων αυτοδιοίκησης, με αποτέλεσμα ότι στο τέλος αυτής της περίοδου ο κυπριακός λαός θα εξασκούσε το δικαίωμα της αυτοδιαθέσεως. Δεν υπήρχε τέτοια πρόνοια. Να τελειώσω. Ο κύριος Κρανιδιώτης ισχυρίζεται ότι ο ίδιος διαπραγματεύτηκε αυτό το θέμα και με τον τότε αυτό Ретεβέι, και ότι οι Άγγλοι αρνήθησαν να δεσμευθούν μέσα σε μια περίοδο ότι στο τέλος της δεκαετίας μιας αλφα συγκεκριμένης περίοδου θα επέτρεπαν στον κυπριακό λαό να εξασκήσει το δικαίωμα της αυτοδιάθεσης, αλλά ενδεικτικά είπαν ότι περίπου 10 χρόνια. Αυτό αναφέρει στο βιβλίο του, ναι. Μπορείτε να το δείτε ο κύριος. Εγώ διαφωνώ με αυτή την άποψη και πιστεύω ότι οι Άγγλοι δεν είχαν καμία πρόθεση να δεσμευθούν. Είναι αυτό που είχα πει και εγώ. Διαφωνώ με τον κύριο Κρανιδιώτη. Σε αυτό το σημείο συμφωνείτε. Συμφωνώ στο εξής, ότι οι Άγγλοι χρησιμοποίησαν το πρόσχημα της, θα σας δώσουμε τώρα μια τοπική, μια αυτοδιοίκηση, αλλά δεν δεσμεύθησαν. Και το χειρότερο από όλα είναι όταν επανήλθαν στο ίδιο θέμα, επανήλθαν με τη θέση να αναγνωριστεί το δικαίωμα χωριστής αυτοδιάθεσης των δύο πλευρών. Εξού και φαίνεται ότι δεν ήσαν καλή την πίστη. Ναι. Μου φαίνεται ότι αυτό ήρθε λίγο αργότερα με το σύνταγμα του Ράτκλιφ. Και πριν από το Ράτκλιφ προτάθη από τους Άγγλους μια περίοδος τοπικής αυτοδιοίκησης, αλλά στο τέλος ότι και οι δύο πλευρές θα είχαν το δικαίωμα χωριστής αυτοδιοίκησης. Άρα από ό,τι λέτε και οι δύο φαίνεται... Συμφωνώ ότι δεν επρόκειτο για λύση ανεξαρτησίας. Μάλιστα. Επρόκειτο για μια μορφή αυτοκυβέρνησης. Γιατί ο κυβερνήτης θα ήταν επικεφαλής. Ρίχνοντας κατά τρόπον αόριστο το θέμα της αυτοδιάθεσης, δεν υπήρχε ταχτή προθεσμία από την έννοια της θετικής πράξης. Ναι. Και αν μπορώ να συμπληρώσω, όταν μίλησα για ταχτή προθεσμία, συνδύασαν την ταχτή προθεσμία με το θέμα της χωριστής αυτοδιάθεσης. Άρα δηλαδή μπαίνει ήδη το σπέρμα της διχοτομικό. Εάν δείτε μία έκθεση του τότε πρεσβευτού της Ελλάδος στο Λονδίνο, έλεγε ότι το κάνουν για να έχουν τη δαμόκλειον σπάθη. Ότι δεν θα ζητήσουμε ποτέ να εξασκήσουμε το χωριστό δικαίωμα της αυτοδιάθεσης, διότι θα υπήρχε ο κίνδυνος της χωριστής αυτοδιάθεσης. Και πράγματι αυτό που λέτε επανέρχεται πραγματικά με το σύνταγμα που συνέγραψε ο Λόρδος Ράτκλιφ και το οποίο παρουσιάστηκε με το σχέδιο Μακμίλαν. Και αργότερα με το σχέδιο Μακμίλαν. Μάλιστα. Λοιπόν, εξορίζεται. Επομένως, για να καταλήξουμε, δεν ήταν χαμένη ευκαιρία. Δεν θεωρείτε με κανέναν τρόπο ότι αυτή ήταν μια χαμένη ευκαιρία. Ουδέποτε θεώρησα. Όχι, δεν αναφέρομαι σε. Ναι, όχι, λέω. Ουδέποτε θεώρησα εκείνες τις διαπραγματεύσεις επί χάρτιν ότι επρόσφεραν την ευκαιρία είτε για πραγματική ανεξαρτησία, είτε για πραγματική ενάσκηση του δικαιώματος της αυτοδιαθέσεως. Μάλιστα. Ωστόσο, παρακολουθώντας κανείς τις εξελίξεις ως το 1957 και μετά την απελευθέρωση του Μακαρίου τον Απρίλιο του 1957 που έφτασε στην Αθήνα, βλέπει κανείς ότι η ελληνική κυβέρνηση προσανατολίζεται ήδη προς την ιδέα της ανεξαρτησίας και πέφτει συνεχώς η ιδέα της τριμερούς, μιας τριμερούς διάσκεψης. Ενώ παράλληλα έχουμε το περιβόητο σχέδιο του Μακμίλαν. Για λόγους ακρίβειας να επαναλάβω ότι επειδή είπατε τριμερούς, ότι η πρώτη τριμερής του Λονδίνου που έγινε το 1955 είναι ένα από τα μεγαλύτερα σφάλματα που έγιναν για τις εξελίξεις του κυπριακού προβλήματος. Σφάλμα της ελληνικής κυβερνήσεως. Σφάλμα της ελληνικής κυβερνήσεως. Συμφωνάτε, κύριε Κληρίδη? Όχι συμφωνώ, υπερθεματίζω. Διότι εμείς οι ίδιοι δώσαμε λόγο στην Τουρκία. Εμείς ήδη, όταν λέω εννοώ η Ελλάς, έδωσε, πηγαίνοντας στην τριμερή, παρεδέχθη ότι είχε λόγο στην επίλυση του Κυπριακού η Τουρκία. Και ο Μακάριος είχε προειδοποιήσει και είχε διαφωνήσει. Να μην πάει η ελληνική κυβέρνηση στην τριμερή. Μάλιστα. Ωστόσο, έχουμε το 1958 το σχέδιο Μακμίλαν, ένα καθαρά όπως περιγράφεται διχοτομικό ή και τριχοτομικό ακόμη σχέδιο, το οποίο επικρέμαται ως απειλή και πιστεύετε ότι είναι ακριβώς αυτή η απειλή που οδήγησε τον Αρχιεπίσκοπο να
προσανατολιστεί πλέον και αυτός προς την ιδέα ενός ανεξάρτητου Κυπριακού κράτους αντί του συνθήματος αυτοδιάθεση ένωση? Διότι είναι κρίσιμο αυτό το ερώτημα να απαντήσουμε. Συνέβαλε και αυτό. Συνέβαλε και αυτό. Συνέβαλε και αυτό. Αλλά είπατε ότι ήδη άρχισε να καλλιεργείται μέσα στους κόρπους της ελληνικής κυβέρνησης. Είναι φανερό αυτό. Η ιδέα της ανεξαρτησίας. Μάλιστα. Και σιγά σιγά δημιουργήθη η εντύπωση ότι δεν μπορεί να γίνει ένωση χωρίς σοβαρά ανταλλάγματα προς την Τουρκία. Εδαφικά στην Κύπρο. Εδαφικά βασικά ανταλλάγματα προς την Τουρκία. Αυτό είναι το ένα στοιχείο. Και το άλλο στοιχείο είναι η απειλή της διχοτόμησης, αυτού το οποίο ονόμασαν χωριστήν αυτοδιάθεση, δύο χωριστήν αυτοδιάθεση, η απειλή της διχοτόμησης μαζί με το γεγονός ότι παγκόσμια άρχισε να καλλιεργείται ένα κλίμα περισσότερον υπέρ της ανεξαρτησίας της Κύπρου, βασικοί παράγοντες που υπεστήριζαν την κυπριακή υπόθεση και την υπεστήριζαν ως υπόθεση αυτοδιάθεσης, έλεγαν ταυτόχρονα, ας πάρουμε για παράδειγμα τις Ινδίες τότε, την εποχή εκείνη, έλεγαν για παράδειγμα πηγαίνετε για ανεξαρτησία θα κερδίσετε περισσότερα. Όλοι αυτοί οι παράγοντες συνέβαλαν στο να σχηματιστεί η εικόνα ότι είναι καλύτερα το αίτημα να είναι ανεξαρτησία. Και ανεξαρτησία στην οποία όμως να ενυπάρχει το δικαίωμα της αυτοδιάθεσης, όχι να αποκλειστεί. Αρχικά. Διότι απεκλειστεί ουσιαστικά. Απεκλειστεί μετά. Ναι, κύριε Κληρίδη, εσείς. Δεν νομίζω ότι χρειάζεται να αναφερθεί κανείς εν εκτάσει στο σχέδιο Μακμίλαν. Όχι, είναι και καλύτερα να αφήσουμε χρόνο για τα επόμενα. Ναι, και ασφαλώς ήταν ένα απαράδεκτο σχέδιο, το οποίο αν δεχόμεθα θα οδηγούσε με μαθηματική ακρίβεια στη διχοτόμηση. Ερχόμενος όμως τώρα στους λόγους που ανάγκασαν τον Αρχιεπίσκοπο Μακάριο να αλλάξει πορεία και από το θέμα της αυτοδιάθεσης ένωσης να δεχθεί την ανεξαρτησία, πρέπει να πούμε τα ακόλουθα. Πρώτον, ότι περισσότερες των αδεσμεύτων χωρών τάχθησαν ξεκάθαρα υπέρ της ανεξαρτησίας, θεωρώντας μάλιστα ότι κατά κάποιον τρόπο, όπως το παρουσιάζαμε το θέμα της Ένωσης, ήταν θέμα τροποποίησης των ελληνικών συνόρων. Αυτό είπε και ο Μένον ενώπιον των Ηνωμένων Εθνών. Το δεύτερο σημείο ήταν ότι εάν αφήναμε τα πράγματα να προχωρήσουν, υπήρχαν ισχυρές ενδείξεις ότι οι Βρετανοί είχαν αποφασίσει να αποσυρθούν, αλλά προτού αποσυρθούν να καλέσουν την Ελλάδα και την Τουρκία να έρθουν στην Κύπρο και τότε ασφαλώς δεν θα γλιτώναμε την διχοτόμηση. Αν θυμίστε μάλιστα, είχαν ήδη προτείνει να έρθει ένας εκπρόσωπος από την Ελλάδα και ένας από την Τουρκία, οι οποίοι να βοηθούν τον κυβερνήτη. Οι Τούρκοι έστειλαν τον εκπρόσωπο τους, η Ελλάδα δεν έστειλε εκπρόσωπο. Επομένως, η ανησυχία του Μακαρίου ήταν κατά πόσον είχαμε χρόνον ή κατά πόσον θα οδηγούμεθα στην διχοτόμηση. Εξού και είπε το αδύρυτη ανάγκη. Μάλιστα. Τώρα, για το άλλο σημείο, ότι η Ελλάς είχε αρχίσει να προβληματίζεται προς την ιδέα της ανεξαρτησίας. Ναι. Εδώ η εικόνα είναι ο λίγων συγκεχημένη. Και υπάρχουν οι διαμαρτυρίες της ελληνικής κυβερνήσεως ότι ο Αρχιεπίσκοπος, ο Μακάριος, τους προκατέλαβε εξ απρόπτου, μιλώντας με την Μπάρμπαρα Κάσελ και ρίχνοντας την ιδέα της ανεξαρτησίας προτού συνεννοηθεί μαζί τους. Γι' αυτό υπάρχει και αλληλογραφία, την οποία έχω δει, που διαμαρτύρεται η ελληνική κυβέρνηση. Μπορεί την ιδέα να την είχαν συλλάβει, ακριβώς, αλλά δεν την είχαν εκφράσει ακόμα. Ξέρω ότι θα θυμάστε τα γεγονότα, αλλά το 1957 ήδη η ελληνική κυβέρνηση προσανατολίζεται προς την ιδέα της ανεξαρτησίας και η συνέντευξη του Μακαρίου στην Κάσον εδόθη το 1958. Αυτό γράφω και στον πρώτο τόμο του βιβλίου μου. Ότι υπήρξε ένας προσανατολισμός,
Αλλά η εξαγγελία έγινε από τον Μακάριο χωρίς Έχετε το ωστόσο συνεννόηση. δίκιο, διότι πράγματι η ελληνική κυβέρνηση κατηγόρησε τον Αρχιεπίσκοπο ότι το έκαμε χωρίς να συμβουλευτεί. Αλλά ήσασταν παρόν εσείς στη συνέντευξη, κύριε Κυπριανού. Δεν ήμουν παρόν στη συνάντηση, αλλά ήμουν παρόν στην Αθήνα την τότε εποχή. Ναι. Και πράγματι, όπως πολύ σωστά λέτε, η ελληνική κυβέρνηση είχε ήδη μιλήσει για ανεξαρτησία το 1957, ενώ η δήλωση Μακαρίου έγινε το 1958. Και ήθελα να πω, επειδή ελέγχθησαν πάρα πολλά, ότι δεν το συνεζήτησε καθόλου αυτό το θέμα ο Μακάριος με την ελληνική κυβέρνηση, κατά καιρούς το συνεζήτησε. Μπορεί να μην το συνεζήτησε εκείνη τη συγκεκριμένη στιγμή ή ότι θα έκανε την δήλωση στην Παπαρακάσου. Δεν ξέρω. Δεν είμαι βέβαιος. Δεν μπορώ να... Τελικά είναι λεπτομέρεια αυτό κοντά στα άλλα που έχουμε να συζητήσουμε. Αλλά είναι σφάλμα να θεωρείτε ότι κατά κάποιον τρόπο εξεγέλασαν την ελληνική κυβέρνηση. Λοιπόν, επί της ουσίας, μάλλον δεν αλλάξει. Ότι η ιδέα της ανεξαρτησίας είχε ήδη καλλιεργηθεί στην ελληνική πολιτική σκέψη. Σωστό. Και ότι ο Αρχιεπίσκοπος όταν το εξέφρασε στην Μπάρμπαρα Κάστερ δεν είχε προσυνεννοηθεί ως προς την δημόσια εξαγγελία αυτού. Δεν θέλω με κανέναν τρόπο να σας... Δεν είμαι απόλυτα βέβαιος ούτε και γι' αυτό προσωπικά. Εσείς είστε. Ωραία. Δεν θέλω με κανέναν τρόπο να σας πιέσω σε ό,τι αφορά τις απαντήσεις, γιατί είναι σημαντικά αυτά που λέτε. Αλλά θα ήθελα να βιαστούμε λίγο να καλύψουμε παραπάνω έδαφος. Να αγυρίσετε την μνήμη σας στο Λονδίνο του 1959. Πολλά ελέγχθησαν για την εποχή εκείνη, ότι ο Αρχιεπίσκοπος Μακάριος εξεβιάστη ουσιαστικά, επιέστη για να υπογράψει τη συμφωνία εκείνη. Επίσης, είναι γεγονός ότι ο Αρχιεπίσκοπος προσπάθησε πάρα πολύ να αλλάξει κάποιες από τις πρόνοιες της συνθήκης και ότι έγιναν και κάποια τηλεφωνήματα από τα ανάκτορα, από όλα αυτά. Τι ζήσετε, τι είδε ο καθένας, τι έχετε να μας μαρτυρήσετε για αυτό το σημείο. Πρωτού προχωρήσουμε παρακάτω. Κύριε Κυπριανού, θέλετε εσείς πρώτα? Ήμεθα και ιδίως στο Λονδίνο την τότε εποχή. Με τι συναισθήματα είχατε πάει? Εγώ έμενα, εκτελούσα χρέη γραμματέως του Μακαρίου και έμενα στο διπλανό του δωμάτιο στο ξενοδοχείο. Και ήταν φυσικό να υποπίπτει στην αντίληψη μου το κάθε τι το οποίο συνέβαινε. Χαρακτηριστικά εγώ πήρα το τηλέφωνο όταν τηλεφώνησε η Φρυδερίκη από την Αθήνα. Μάλιστα. Και ζήτησε να μιλήσει και μίλησε με τον Μακάριο και του ζήτησε να υπογράψει ότι είναι εθνική ανάγκη η υπογραφή των συμφωνιών Ζηρίχης και Λονδίνου. Αυτό σας είπε ο Αρχιεπίσκοπος αμέσως μετά? Αυτό μου είπε ο Αρχιεπίσκοπος αμέσως μετά. Ότι ήταν έκκλησης, ότι για τον ελληνισμό, γενικά για το καλό της Κύπρου. Είχε προηγηθεί όμως και κάποια πίεση από μέρος της ελληνικής κυβέρνησης. Καλά, κύριε Κυπριανού, ο Μακάριος πήγαινε εκεί για να μην υπογράψει, δεν είναι το ενήμερο? Όταν ο Μακάριος πήγαινε εκεί, ήθελε να καταβάλει μία προσπάθεια να μεταβληθούν ορισμένες πρόνοιες των συνθήκων. Και όταν είδε πλέον ότι ήταν αδύνατο, είναι εδώ που θέλω να καταλήξω, αποφάσισε να υπογράψει, αλλά δεν αποφάσισε να υπογράψει λόγω των πιέσεων. Υπάρχει εντύπωση ότι επειδή υπήρξαν όλες αυτές οι πιέσεις, κάτω από το βάρος αυτών των πιέσεων παρεμπιπτόντως υπήρξαν και πιέσεις και από κυπριακής πλευράς, από αρκετούς οι οποίοι μεταγενέστερα έγιναν αντιζηριχικοί. Ναι. Για άλλους λόγους βεβαίως. Εκείνο που έκαμε τον Μακάριον τελικά να υπογράψει τη Ζηρίχη ήταν η σαφής και πάλι απειλή της διχοτόμησης. Άρα δηλαδή πήγαινε εκεί αποφασισμένος για να υπογράψει ο Αρχιεπίσκοπος. Καθαρά. Οι Άγγλοι το έκαναν σαφές ότι δεν θα επέτρεπαν καμία μεταβολή στις συμφωνίες όπως συμφωνήθηκαν στη Ζηρίχη. Πάντως για μια μεγάλη περίοδο, κύριε Κυπριανού, υπήρχε η αντίληψη και υποστηρίζοντα από αρκετούς ότι ο Αρχιεπίσκοπος δεν θα υπέγραφε αν δεν τον επίεζε η ελληνική κυβέρνηση ή το παλάτι ή δεν ξέρω τι. Μπορεί να έπαιξαν κάποιο ρόλο και οι πιέσεις, αλλά ξέρω θετικά, σας λέω πολύ κοντά, ότι εκείνο το οποίο έθεσε τον Μακάριον ενώπιον του φοβερού πραγματικά διλήμματος, τραγικού διλήμματος αν θέλετε, όλο το προηγούμενο βράδυ δεν κοιμήθηκε, ήταν η απειλή για τη διχοτόμηση, την οποία έβλεπε σαν μια πραγματικότητα. Δεν αρκούσαν οι έμμεσες απειλές για τη διχοτόμηση και οι διάφορες πληροφορίες που κατέφθαναν
προς τον Μακάριον, που προωθούν τον προς τον Μακάριο, έφτασε και μήνυμα του Εργατικού Κόμματος, θυμάμαι εκείνη την ημέρα, που έλεγε και το Εργατικό Κόμμα, το οποίο στην αντιπολίτευση, υπογράψατε τις συμφωνίες, διότι αλλιώτικα πάμε για δικοτόμες. Μάλιστα. Κύριε Κληρίδη, ήσασταν κι εσείς εκεί. Εγώ έζησα αυτά τα γεγονότα και πιστεύω ότι όταν ο Αρχιεπίσκοπος πήγε εκεί, είχε υπόψη του ότι αν δεν μπορούσε να επιφέρει ορισμένες βελτιώσεις στις συμφωνίες, ότι θα ήταν υποχρεωμένος να υπογράψει. Και ο αγώνας που έκανε εκεί ήταν για να δει αν μπορούσε να επιτύχει την διαφοροποίηση ορισμένων όρων των συμφωνιών Ζηρίχης. Ήμουν παρόν όταν συναντήθη με τον τότε Υπουργό Εξωτερικών της Ελλάδος, τον κύριο Αβέροφ, προς τον οποίον έδωσε την εντύπωση ότι δεν πρόκειται να υπογράψει τις συμφωνίες. Ναι. Και ο Καραμανλής, όταν ήρθε σαν Πρωθυπουργός, έκαμε σύσκεψη στην οποία προειδοποίησε τον Αρχιεπίσκοπο ότι αν δεν υπογράψει τις συμφωνίες, η Ελλάδα θα αποσυρθεί και θα αναλάβει ο ίδιος την ευθύνη, θα αναλάβει ο Μακάριος την όλη την ευθύνη για το Κυπριακό. Πιστεύω ότι υπέστη πιέσεις από δύο κατευθύνσεις. Η μία ήταν εκ μέρους της ελληνικής κυβερνήσεως, η οποία ισχυρίζεται ότι το ότι συνεφωνήθη ή το εν γνώση του Μακαρίου κατά τη διάρκεια των διαπραγματεύσεων και ότι έπρεπε να υπογράψει. Και η δεύτερη πίεση ήταν από μέρους ορισμένων Κυπρίων, όπως του τότε δημάρχου του Δέρβη, μάλιστα, ναι, του Μητροπολίτη Κιτίου και ένα-δυο άλλοι, οι οποίοι απείλησαν ότι αν δεν υπέγραφε ο Αρχιεπίσκοπος θα υπέγραφαν αυτοί. Μάλιστα. Αλλά δεν πιστεύω ότι η πρόθεση του Αρχιεπισκόπου του Μακαρίου ήταν να τινάξει τις συμφωνίες εκείνες στον αέρα, και συμφωνώ με αυτό που είπε ο κ. Κυπριανού, ότι η ανησυχία του ήταν ότι εάν δεν υπέγραφε τις συμφωνίες θα ήταν η διχοτόμηση. Ναι. Είχε όμως κάνει μια προσπάθεια με την ελπίδα ότι κάποιους από τους όρους τους οποίους θεωρούσε πολύ οδυνηρούς θα μπορούσε να τους βελτιώσει. Λίγο αργότερα... Για να συμπληρώσω, ο Μακάριος δεν εδέχεται την άποψη ότι εγνώριζαν τα πάντα, ναι, πριν τη διάσκεψη του Λονδίνου, την οποία άλλοι είχαν ισχυριστεί. Άλλοι είχαν ισχυριστεί αυτό το πράγμα. Ο κ. Καραμανλής ισχυρίζεται ότι ο Μακάριος είχε εμπλήρη γνώση των συμφωνιών και ο Μακάριος άφηνε να νοηθεί ότι δεν τα ήξερε όλα. Καλά. Κύριε Κληρίδη, θα έρθω τώρα σε ένα σημείο. Επειδή αυτές τις μέρες βγήκαν στη δημοσιότητα τα αρχεία του Βρετανικού Υπουργικού Συμβουλίου και του Foreign Office και αναφέρονται στην περίοδο που ο Μακάριος διεπραγματεύεται πια την έκταση του εδάφους που θα δίδεται στους Βρετανούς ως πακέτο της συμφωνίας, μέρος του πακέτου. Και εκεί αναφέρεται ότι ο Αβέροφ και εσείς είχατε παίξει κάποιο ρόλο, όπως το παρουσιάζουν τουλάχιστον, όπως παρουσιάστηκε στις εφημερίδες. Εγώ δεν έχω διαβάσει αυτά τα πράγματα για να λέω, δεν ξέρω εσείς αν είχατε τη δυνατότητα. Παρουσιάζονται ότι εσείς έδωσετε κάποια μηνύματα στους Βρετανούς, τα οποία ουσιαστικά ήταν πιέστε τον Αρχιεπίσκοπο με την απειλή της διχοτόμησης για να δεχτεί. Λοιπόν, είναι μια ευκαιρία να τα σχολιάσετε. Πρώτα-πρώτα, δεν λέει ότι εγώ έδωσα τα μηνύματα, ότι ο Αβέροφ έδωσε τα μηνύματα. Αλλά αναφέρει ότι εγώ μίλησα προς τον Αβέροφ και ο Αβέροφ δίδοντας κάποια μηνύματα. Θα ήθελα να ξεκαθαρίσω ότι αυτά τα οποία γράφει ο Σερ Άλεν, Σερ Ρότζερ Άλεν, εγώ ουδέποτε είδα τον Σερ Ρότζερ, ούτε τον ξέρω, ούτε μίλησα μαζί του. Αυτός ήταν ο πρέσβης στην Αθήνα. Ήταν ο πρέσβης στην Αθήνα. Δεύτερον, ότι το θέμα της εκτάσεως των βάσεων το εχειρίστη ο ίδιος ο Αρχιεπίσκοπος και επειδή προέκυψαν διαφωνίες
οι Άγγλοι ζητούσαν 170 τετραγωνικά μίλια και ο Μακάριος ήθελε κάτω των 100. Πήγε ο ίδιος ο Μακάριος στην Αγγλία, συνοδευόμενος από τον Κουτσούκ, αλλά και εκεί ο Κουτσούκ πρότεινε κατόπιν συνεννόησης με τον Αρχιεπίσκοπο 80 τετραγωνικά μίλια και δεν κατέληξαν εκεί. Ήρθα στην Κύπρο και ο Μακάριος εδέχθη τα 99 με αντάλλαγμα ότι εδόθησαν εκτός των βάσεων για να μειωθεί η έκταση ορισμένες διευκολύνσεις στους Βρετανούς. Ουδέποτε εγώ είχα πει στον Αβέροφ ή σε οποιονδήποτε ότι εάν μας απειλήσουν με τη διχοτόμηση θα αναγκαστούμε να δεχθούμε τις βρετανικές προτάσεις και τα ίδια δεν λέγονται και για τον κύριο Κρανιδιώτη, ότι περίπου και εκείνος τα ίδια λέγονται και για τον τότε Υπουργό Οικονομικών, τον κύριο Ρηγίνον Θεοχάρους, ο οποίος δεν είχε καμία σχέση με αυτά τα πράγματα. Εσείς ποια εξήγηση δίνετε, κύριε Κληρίδη, για αυτό το θέμα? Δεν ξέρω τι συνομιλίες είχε ο κύριος Αβέροφ με τον Άγγλο τον πρέσβη. Αλλά οτιδήποτε αναφέρεται ότι δήθεν εμείς υποστηρίξαμε ότι πρέπει να γίνουν αποδεχτές ή εγώ ή ο Κρανιδιώτης ή οποιοδήποτε οι βρετανικές θέσεις, είναι τελείως αβάσιμο. Μάλιστα. Κύριε Κυπρανού, θέλετε να σχολιάσετε αυτό το σημείο? Αυτό δεν μπορώ να κάνω πολλά σχόλια, διότι δεν γνωρίζω το θέμα. Εγώ την εποχή που συνεζητείται το θέμα της εκτάσεως των βάσεων και των δικαιωμάτων των Βρετανικών στις ελεύθερες περιοχές της Κύπρου για ασκήσεις, δηλαδή το όλο θέμα των βάσεων και των διευκολύσεων, την περισσότερο χρόνο ήμουν στη διάσκεψη της Τριμερούς των Αθηνών και συζητούσαμε μια άλλη πρόνοια της Ζηρίχης, την συνθήκη εφαρμογής της συμμαχίας, της Τριμερούς Συμμαχίας, και έτσι δεν έζησα από κοντά αυτό το θέμα. Επομένως δεν μπορώ ούτε να επιβεβαιώσω ούτε να διαψεύσω. Δεν έχω άμεση γνώση αυτού του θέματος. Εντάξει, κλείνει αυτό το κεφάλαιο, προχωρούμε παρακάτω και θα παρακαλέσω και από τώρα ξανά λίγο πιο γρήγορα να προχωρήσουμε. 60-63, τα πρώτα βήματα της Κυπριακής Δημοκρατίας. Εσείς είστε στη Βουλή σε συνεργασία με τους Τούρκους, κύριε Κλήρητη. Εσείς είστε στο Υπουργικό Συμβούλιο παρουσία και των Τουρκοκυπρίων. Να πάρουμε πρώτα την κυβέρνηση της τότε εποχής. Τι κατευθύνσεις είχατε, κύριε Κυπριανού? Είχατε κατευθύνσεις να στηρίξετε το ανεξάρτητο Κυπριακό κράτος, ή μήπως ήταν το συναίσθημα της εποχής εκείνης και το γενικότερο αίσθημα που επικρατούσε, χτίζουμε τα πρώτα μας βήματα, αλλά παραμένει ο στόχος της Ενώσεως? Όχι. Δεν υπήρχε τότε, μετά την υπογραφή της Ζηρίχης, δεν υπήρχε στόχος Ενώσεως. Ο στόχος Ενώσεως θα ανεβίωσε πολύ αργότερο. Όταν υπεγράφει η Ζηρίχη και άρχισε να εφαρμόζεται η Ζηρίχη, ο στόχος ήταν να την κάνουμε να λειτουργήσει. Και αν χρειάζονται κάποιες μεταβολές, να γίνουν κάποιες μεταβολές. Και εκεί είναι που καταλήξαμε μετά στα 13 να υποβάλλουμε τα 13 σημεία. Να υποβάλει ο αείμνηστος Εθνάρχης Μακάριος τα 13 σημεία. Θέλετε να σας πω τώρα για τα 13 σημεία? Θέλετε να σας Νομίζω πω? είναι καιρός να μπούμε σε αυτό το σημείο. Θα ήθελα αλλά να απαντήσετε για το θέμα της Βουλής. Ούτε και τέλειωσα, με συγχωρείς. Επειδή υπάρχει το εξής, λέγεται ότι δεν συμπεριφερθήκαμε καλά προς τους Τουρκοκυπρίους τα πρώτα χρόνια από πλευράς Κυπριακής κυβερνήσεως. Δεν είναι έτσι τα πράγματα. Να μην μας αρέσει πάντοτε να κατηγορούμε τους εαυτούς μας. Όταν λέω σε εαυτούς μας δεν εννοώ ατομικά. Τη δική μας την πλευρά. Ότι τα ευθύνεται για το ένα ή ευθύνεται για το άλλο. Εγώ θυμούμαι συγκεκριμένες συνεδρίες του Υπουργικού Συμβουλίου όπου οι Τουρκοκύπριοι υπουργοί δεν διαδραμάτιζαν ρόλον υπουργών του κράτους. Διαδραμάτιζαν ρόλον υπουργών μιας χωριστής τουρκοκυπριακής κοινότητας. Δεν τους ενδιαφέραν πολλοί θέματα που αφορούσαν ολόκληρο το κράτος σαν σύνολο. Τους ενδιαφέραν να εξασφαλίσουν κάτι για την τουρκοκυπριακή μειονότητα α, β, γ, δ. Θέλω να πω, η συμπεριφορά τους δεν ήταν συμπεριφορά υπουργών εν αντιθέσει με τη δική μας συμπεριφορά. Τώρα αν πήγαμε στη διάσκεψη των αδεσμεύτων
και δεν έλαβαμε υπόψη την αντίρρηση του Κουτσούκ. Πρώτα πρέπει να πω ότι η αντίρρηση του Κουτσούκ δεν ήταν πολύ έντονη. Αλλά κατά τα άλλα λειτουργήσε πολύ καλά το Υπουργικό Συμβούλιο από απόψεως Μακαρίου ως Προέδρου και των Ελλήνων Υπουργών. Ευχαριστώ. Κύριε Κληρίδη. Εγώ θα ήθελα να έρθω στο πρώτο. Ποια ήταν η επιδίωξή μας τα πρώτα χρόνια της Κυπριακής Ανεξαρτησίας? Ήταν πράγματι να εδραιώσουμε ένα ανεξάρτητο κράτος με βάση τις συμφωνίες της Ζηρίχης. Δεν νομίζω ότι λέμε την αλήθεια αν πούμε αυτό το πράγμα. Και ανεξάρτητα από αυτό, εγώ θα προχωρήσω κάπου αλλού, δεν δίδαμε ούτε και αυτή την εντύπωση με τις ομιλίες που κάναμε στα μνημόσυνα, την πρώτη του χρόνου και ούτω καθεξής. Ακόμα και στην ομιλία του Αρχιεπισκόπου Μακαρίου όταν επέστρεψε στην Κύπρο, είχε πει το εξής, ότι η Ζηρίχη είναι μια έπαρξη, ένας προμαχώνας από τον οποίο θα μπορέσουμε να ολοκληρώσουμε τα εθνικά μας πεπρωμένα. Εγώ πιστεύω σε αυτό το θέμα ότι δώσαμε την εντύπωση, καλός ή κακός, όλοι μας, συμπεριλαμβανομένου και του εαυτού μου, ότι αυτό το καθεστώς της ανεξαρτησίας όπως το είχε καθορίσει η Ζηρίχη δεν θα το εφαρμόζαμε. Και λέω, δεν εφαρμόσαμε τα χωριστά δημαρχία. Δεν υπήρχε λόγος να μην εφαρμόσουμε τα χωριστά δημαρχία. Δεν εφαρμόσαμε το 70 με 30. Δεν εφαρμόσαμε έναν σώρο άλλες πρόνοιες. Δεν προσλαμβάνονταν άτομα τότε με βάση το 70 με 30? Προσλαμβάνονταν, αλλά δεν το εφαρμόσαμε πλήρως. Μα δεν είχαν αλλά τα χωριστά δημαρχία τα είπαμε καθαρά ότι δεν θα τα εφαρμόσουμε. Προτού ακόμα περάσουν τα 5 χρόνια που έλεγε το Σύνταγμα ότι θα τα κάνουμε για 5 χρόνια και σε 5 χρόνια θα δούμε αν θα τα συνεχίσουμε ή όχι. Δεν κάναμε τον Κυπριακό στρατό που προέβλεπε. Δηλαδή είχαμε μια διάθεση και δεν το θεωρώ σαν παράλογο αυτό το πράγμα. Μερικά πράγματα της Ζηρίχης με τα οποία δεν συμφωνούσαμε, όχι μόνο να μην τα εφαρμόσουμε, αλλά και να βρούμε τρόπο να τα απαλλαγούμε. Κύριε Κληρίδη, θα λέγατε εσείς συμπερασματικά. Αλλά αυτό με όλον τον φιλόμενο σεβασμό. Παρακαλώ. Αυτό δεν σημαίνει ότι όταν εφαρμόζαμε τη Ζηρίχη παίρναμε την απόφαση ότι θα φύγουμε από την έννοια της ανεξαρτησίας. Δεν λέγω ότι θα είχαμε σαν στόχο να βελτιώσουμε τη Ζηρίχη σε ορισμένα φάσεις. Ναι. Εγώ λέω ότι μπορεί να μην είχαμε την διάθεση να φύγουμε από την ανεξαρτησία, αλλά είχαμε τη διάθεση να φύγουμε από τη Ζηρίχη, που δεν το δεχόταν η άλλη πλευρά. Ορισμένες πρόνοιες. Από βασικές πρόνοιες της Ζηρίχης. Και προχωρώ ακόμα σε ένα θέμα και λέγω το εξής. Ανεξάρτητα από ποια ήταν η πραγματική μας πρόθεση, στην πραγματικότητα η εικόνα που εδίδαμε με πολλές δημόσιες ομιλίες και δηλώσεις και ούτω καθεξής ήταν ότι θεωρούσαμε τη Ζηρίχη, την ανεξαρτησία, σαν κάτι το οποίο μας επευλήθη και όχι κάτι το οποίο με την ελεύθερη θέληση μας το δεχθήκαμε. Ελάτε στο κύριο σημείο των 13 σημείων, δηλαδή της προσπάθειας του Αρχιεπισκόπου Μακαρίου να προτείνει τροποποίηση 13 σημείων του Συντάγματος. Έτσι δεν ήταν η πρόταση? Μάλιστα. Λοιπόν, εσείς κύριε Κληρίδη, αντιλαμβάνομαι, το θεωρείτε ως λάθος ενέργεια εκείνη τη συγκεκριμένη ενέργεια? Πρέπει να τονίσω ότι συνεφώνησα με εκείνη την ενέργεια. Εσείς? Βεβαιότατα. Αλλά το θεωρώ ότι ήταν λάθος και ότι η ελληνική κυβέρνηση είχε ορθότερη άποψη ότι δεν ήταν η ώρα να το κάνουμε. Υπεδείχθη από την ελληνική κυβέρνηση να μην γίνει? Υπεδείχθη και υπάρχουν και επιστολές και γραπτός και προφορικός. Μας επεστήθη η προσοχή μας ότι δεν είναι η ώρα να το κάνουμε. Εσείς γιατί πιστεύετε ότι ο Αρχιεπίσκοπος το έκαμε? Εγώ πιστεύω ότι για τον ίδιο λόγο για τον οποίο και εγώ ο ίδιος είπα ότι πρέπει να κάνουμε αυτή την προσπάθεια. Γιατί αισθανόμεθα πράγματι
ότι ορισμένες από τις πρόνοιες της Ζηρίχης ήσαν άδικες. Δεν λέγω ότι δεν ήσαν λειτουργήσαμες, αν θέλαμε να τις λειτουργήσαμε. Ήσαν άδικες, διότι έδιδαν σε μία μειονότητα υπέρογκα δικαιώματα. Αυτό είναι ένα θέμα για το οποίο κανείς δεν μπορεί να διαφωνήσει. Δηλαδή προσπαθούσαν να εξισώσουν με αυτές τις πρόνοιες τη μειονότητα με την πλειοψηφία. Ήταν άδικες. Τώρα, αν ήταν εκείνη η κατάλληλη στιγμή που έπρεπε να κινηθούμε για την τροποποίηση, είναι αυτό το οποίο με απασχολεί και σε αυτό λέω ότι έκανα σφάλμα κρίσεως όταν όχι συνεφώνησα, συνέταξα και συνεργάστηκα στη σύνταξη αυτών των εγγράφων. Ήταν πρόεδρος της Επιτροπής ο κ. Κληρίδη. Μάλιστα. Ήταν πρόεδρος της Επιτροπής. Εγώ δεν είμαι από εκείνους που φοβάμαι να παραδεχθώ ότι έκανα σφάλμα. Βλέποντας τώρα... Αλλά να μου επιτρέψετε σε αυτόν το σημείο να πω, μπορεί να έχει κανείς οποιασδήποτε εκτιμήσεις αναφορικά με τις ενέργειες που έγιναν τότε, αλλά θα ήταν λάθος να δίδουμε την εικόνα, δεν λέω ότι εδόθη σήμερα από την τηλεόραση εδώ, σε αυτό το πρόγραμμα, αλλά κάποτε δίδεται η εικόνα ότι ο Μακάριος ευθύνεται για αυτό το σφάλμα. Δεν είναι... Πρώτα, εγώ διαφωνώ, δεν το θεωρώ σφάλμα. Καλύτερα ας μείνουμε στο γεγονός, κύριε Κυπριανού. Εγώ δεν το θεωρώ σφάλμα. Γιατί δεν το θεωρείτε σφάλμα? Δεν το θεωρώ σφάλμα. Έγινε μια έντιμη προσπάθεια για να μεταβληθούν ορισμένες πρόνοιες της Ζηρίχης για να λειτουργήσει καλύτερα το κράτος. Ήμουν παρόν όταν ο Μακάριος έδιδε τα 13 σημεία στον Κουτσούκ και του έλεγε, γιατρέ, σου δίδω αυτές τις προτάσεις τις οποίες ανέμενε ο Κουτσούκ από πολύ καιρό για να τις συζητήσουμε. Και μπορείς να υποβάλεις οποιασδήποτε προτάσεις θέλεις. Βεβαίως, ευχαριστώ. Δεν έγινε προσπάθεια, διότι δημιουργήθηκε η εικόνα ότι έγινε προσπάθεια επιβολής των 13 σημείων. Η πρόθεση ήταν να επιβληθούν. Ο Μακάριος θέλει να επιβάλλει. Άρα ευθύνεται για τα επεισόδια τα οποία ακολούθησαν και ούτω καθεξής. Δίδεται μια πολύ εσφαλμένη εικόνα για την πραγματικότητα της τότε εποχής. Εγώ πιστεύω ότι πρώτα υπήρξε και ξένη εθάρρυνση, υπήρξε αγγλική εθάρρυνση. Υπήρξε αγγλική ενθάρρυνση. Τώρα αν ήταν γνήσια ή όχι. Εκεί την επατήσαμε. Δηλαδή. Αν ήταν γνήσια ή όχι, άλλη υπόθεση. Αλλά πρέπει να παραδεχτούμε ότι έλαβα μέρος οι Βρετανοί στην όλη προσπάθεια συντάξεως των 13 σημείων. Τώρα, όσον αφορά την ελληνική κυβέρνηση, ήταν η εποχή των εκλογών στην Ελλάδα και υπήρχε ο κίνδυνος ότι μπορεί κάτι να γίνει στην Κύπρο το οποίο να επηρεάσει τα πράγματα εκεί. Δεν ήταν κατά την άποψή μου διότι έκριναν ότι τα 13 σημεία δεν έπρεπε να υποβληθούν, αλλά υπήρχε μία φοβία γύρω από αυτό το θέμα. Και βεβαίως έτσι είναι, το θυμάμαι, το έζησα. Διαφωνείτε ή δεν διαφωνείτε? Διαφωνώ, ναι. Για να σας πω το εξής. Η πρώτη βολιδοσκόπηση για συνταγματικές τροποποιήσεις έγινε πολύ πρώτων εκλογών και υπάρχει η επιστολή του Αβέροφ στον Αρχιεπίσκοπο προτού δημιουργηθεί η κατάσταση με τη Φρυδερίκη και οι πτώσεις της κυβερνήσεως Καραμανλή, που σαφώς η ελληνική κυβέρνηση, δεν υπήρχε θέμα τότε εκλογών, προειδοποιεί μην προχωρήσετε και θα έχετε εσείς την ευθύνη για τους, και εξηγεί εν εκτάσει τους λόγους. Αργότερα, όταν έπεσε η κυβέρνηση Καραμανλή και εκκινήθη με διακούσεις της προεκλογικής περίοδου, τότε μάλιστα υπήρχε και το θέμα ότι τώρα βρήκετε να κινηθείτε που έχουμε και εκλογές στην Ελλάδα, αλλά το θέμα της τροποποιήσεως ηγέρθη από την ελληνική κυβέρνηση, από τον Αβέροφ, προτού γεννηθεί το θέμα με την Φρυδερίκη, οι πτώσεις του Καραμανλή και ούτω καθεξής. Αλλά θα ήθελα να δούμε ένα σημείο. Υπήρχε βρετανικός δάχτυλος? Ασφαλώς υπήρχε. Μας παρεπλάνησαν οι Βρετανοί. Και μας παρεπλάνησαν, και εγώ δίδω και την εξήγηση γιατί. Γιατί εκείνη την εποχή αρχίσαμε πορείες κατά των Βρετανικών βάσεων. Και εγώ πιστεύω ότι εκείνο το οποίο έκαναν οι Βρετανοί είναι ότι μας ενεθάρρυναν, εξού και ο τότε πρέσβης έκανε και διορθώσεις και τα λοιπά, και ενώ τώρα προσποιούνται ότι τίποτε από αυτά δεν υπάρχουν στα αρχεία τους, μας ενεθάρρυναν και ασφαλώς ήταν ακόμα ένα σφάλμα
που εδεχθήκαμε την αγγλική ενθάρρυνση, σφάλμα εκτίμησης. Θα ήθελα επίσης να πω ότι όταν μιλούμε για σφάλματα, υπάρχουν μερικοί οι οποίοι πάσχουν και νομίζουν ότι ό,τι πεις ότι είναι σφάλμα, ότι είναι για να μειώσεις τον Αρχιεπίσκοπο. Δεν έχει καμία σχέση με τον Αρχιεπίσκοπο αυτό το πράγμα. Ήταν σφάλμα ολόκληρης της ηγεσίας μας. Δεν υπήρξε κανείς από εμάς ο οποίος διαφώνησε. Και εγώ λέγω ότι ήταν σφάλμα για ακόμα έναν λόγο. Κινηθήκαμε για να τροποποιήσουμε αυτές τις συμφωνίες. Πού βασιστήκαμε? Και σε αυτό θα ήθελα να είμαι πολύ ξεκάθαρος. Προηγουμένως είχαμε κάνει διαπραγματεύσεις με την τουρκική πλευρά, στις οποίες συμμετείχα εγώ, η κυρία Σουλιώτη, ο κύριος Τορναρίτης και ο Υπουργός Οικονομικών για τα θέματα των χωριστών πλειοψηφιών. Και καταλήξαμε σε μια συμφωνία η οποία κατεγράφει ότι οι Τούρκοι δεν θα χρησιμοποιούν το δικαίωμα των χωριστών πλειοψηφιών, δοθέντως ότι εμείς θα αναλάβουμε την ευθύνη για την όλη δαπάνη για την τουρκική και την ελληνική παιδεία. Οι κοινοτικές συνελεύσεις δεν φορολογούσαν. Πού σκοντάψαν? Εμείς θέλαμε να γίνει με συνταγματική τροποποίηση και οι Τούρκοι έμμονα αρνόντουσαν η ανδήποτε συνταγματική τροποποίηση και ήθελαν να γίνει κάποιον πρωτόκολλο και να τεθεί σε εφαρμογή αυτό το πράγμα για μια περίοδο μέσω πρωτοκόλλου, αλλά δεν δεχόντουσαν. Άρα εξέραμε όταν εδίδαμε αυτές τις προτάσεις ότι από τουρκικής πλευράς δεν υπήρχε καμία διάθεση να δεχθούν η ανδήποτε τροποποίηση του συντάγματος. Λοιπόν. Όμως ο Κουτσούκ τις ανέμενε τις προτάσεις και εκείνη την ημέρα λέει θα τις μελετήσω και η απόρριψη ήρθε από την Άγκυρα. Αν θυμάστε. Μα ασφαλώς έπρεπε να αναμένουμε ότι η Άγκυρα θα τις απορρίψει. Και εδώ λάθος εκτιμήσεως. Λοιπόν, εισηγούμε, έχουμε καλύψει. Έχετε... Στάσου, αυτό παίρνει άλλο χαρακτήρα. Θα πρέπει να μας δοθεί πολύς χρόνος να συζητήσουμε. Το καταλαβαίνω, κύριε Πρόεδρε, αλλά... Γιατί λάθος εκτίμησης? Ο Κουτσούκ είναι το έτοιμος να συζητήσει. Ο ίδιος το είπε. Ο ίδιος είπε ότι είναι το έτοιμος να συζητήσει. Και όταν ο Μακάριος του είπε μπορεί να κάνεις και αντιπροτάσεις, μάλιστα είπε, θα κάνω και αντιπροτάσεις. Γιατί πού είναι το λάθος της εκτίμησης? Να σας πω πού ήταν το λάθος της εκτίμησης. Γιατί όταν, όπως ανέφερα ήδη στην προηγούμενη συμφωνία, την οποία έκαναμε και επιμέναμε εμείς να τροποποιηθεί το Σύνταγμα, η τουρκική πλευρά ζήτησε αναβολή, συνεννοήθη με την Τουρκία και απήντησαν κατηγορηματικά ότι η Τουρκία δεν δέχεται καμιά τροποποίηση. Επομένως, έπρεπε να ξέρουμε ότι η Τουρκία δεν θα επέτρεπε τροποποίηση. Πιστεύω ότι σε αυτό το σημείο είναι καθαρή η τοποθέτηση του καθενός. Επομένως, ας προχωρήσουμε ένα βήμα παρακάτω. Περίοδος 64-67, οι Τούρκοι μένουν πλέον στο έδαφος εκείνο που δημιουργεί τους τουρκοκυπριακούς θύλακες, ενώ παράλληλα έχουμε μια διαφορετική κατάσταση στην περιοχή που ελέγχεται από το κράτος, όπου πια κατέρχεται και η ιεραρχία, ενισχύεται ουσιαστικά στρατιωτικώς η Κύπρος την περίοδο εκείνη, αλλά παράλληλα εκδηλώνονται και ένα σωρό σχέδια. Το σχέδιο Νάτσεσον, υπάρχουν αρκετές διαφωνίες μεταξύ της Κύπρου και της Ελλάδος την περίοδο εκείνη. Λοιπόν, θα ήθελα σε αυτή την περίπτωση, και επανέρχεται πολύ έντονα ξανά το θέμα του αιτήματος της Ενώσεως. Δηλαδή, μιλούν πλέον ανοιχτά, μιλάω ο Αρχιεπίσκοπος, δεν ξέρω αν μιλούσατε κι εσείς ως Υπουργοί, κύριε Κυπριανού, τότε, καθαρά για το αίτημα της Ενώσεως πλέον, εκείνη την περίοδο. Λοιπόν, να καλύψουμε όσο γρήγορα μπορείτε αυτή την περίοδο. Γιατί μετά οδηγούμε στην δικτατορία του 67, που είναι ένα άλλο κέριο σημείο. Λοιπόν, για το θέμα, θέλετε εσείς, ορίστε. Το σχέδιο Νάτσεσον. Το σχέδιο Νάτσεσον ήταν μια μορφή συγκαλυμμένης διχοτόμησης. Με ένα φυσικά πολύ μικρότερο ποσοστό εδάφους από ό,τι κατέχουν σήμερα οι Τούρκοι. Διότι τότε το σχέδιο Νάτσεσον προέβλεπε ότι ένα μεγάλο μέρος της Καρπασίας θα εδίδεται σαν στρατιωτική βάση στην Τουρκία. Οι Τούρκοι τη ζητούσαν σαν κυρίαρχο έδαφος και προτείνεται μίσθωσης και οι Τούρκοι απέρριψαν την μίσθωση. Αν δεχόμεθα τότε το σχέδιο Νάτσεσον, θα είχαμε και πάλι ένα ακροτηριασμένο νησί, γιατί έναν κομμάτι του νησιού αυτού θα εδίδεται προς την Τουρκία. Και απερρίφθη αυτό το σχέδιο.
Πιστεύω ότι ορθώς απερρίφθη το σχέδιο ΝΑΤΣ. Ορθώς όμως επανέρχεται ξανά το αίτημα της Ενώσεως στην περίοδο εκείνη, κύριε Κληρίδη, κατά την άποψή σας? Το αίτημα της Ενώσεως τότε δεν το έφερε η κυβέρνηση, αλλά το αίτημα της Ενώσεως το εδημιούργησε η εδώ παρουσία της ελληνικής δυνάμεως, η επαφή των Ελλήνων αξιωματικών με τον κυπριακό λαό και η προσπάθεια τότε να πιστούμε ότι η καλύτερη λύση για το Κυπριακό ήταν να δοθούν κάποια εδαφικά ανταλλάγματα στην Τουρκία με αντάλλαγμα ότι το υπόλοιπο θα έγινε το ελληνικό έδαφος. Αυτό το αίτημα δεν ήταν πολιτική της κυπριακής κυβερνήσεως. Δεν ήταν πολιτική της κυπριακής κυβερνήσεως, αλλά εξελίχθη ως πολιτική των ελληνικών κυβερνήσεων. Μάλιστα. Συγκεκριμένα επί Παπανδρέου συναζητήθη το σχέδιο Νάτσοσο. Ναι. Και υπάρχει και η περίφημη δήλωση για την πολυκατοικία και το διαμέρισμα. Υπάρχει το θέμα τότε επί Στεφανοπούλου. Έγιναν άλλες προσπάθειες για ένωση με ανταλλάγματα. Σε κάθε περίπτωση είναι πρόκειτο στην ουσία για διχοτόμηση. Ναι, αλλά αυτή η πολιτική υποστηρίχθη δυστυχώς και από τον πρώτον μεσολαβητή, τον Τομιόγια, που είχαν διορίσει. Ναι, άφησε την πρωτοβουλία στον Άξο. Άφησε την πρωτοβουλία ο ίδιος ο Τομιόγια. Και το χαρακτηριστικό ήταν, όταν εμείς ζητήσαμε από τον Ουθάν ότι δεν μπορεί να προχωρήσει πάνω σε αυτή τη βάση, ο Ουθάν μας επίνδυσε είναι θέμα διαδικασίας και είναι θέμα του μεσολαβητού και άφησε να εξελιχθεί, διότι ο Τομιόγια τότε είχε την άποψη ότι η λύση του Κυπριακού θα μπορούσε να βρεθεί με τη βοήθεια των Ηνωμένων Πολιτειών, με μια συμφωνία μεταξύ Ελλάδος και Τουρκίας για ένωση της Κύπρου με εδαφικά ανταλλάγματα προς την Τουρκία. Κύριε Κυπριανού, εσείς ήσασταν μέλος της κυβερνήσεως, είχατε το Υπουργείο των Εξωτερικών τότε και είχατε επαφές με. Θεωρείτε ότι ήταν ορθή η επαναφορά του αιτήματος της Ενώσεως εκείνη την εποχή, σταθμίζοντας και τις συνθήκες όπως τις αντιμετωπίζετε ως Υπουργός? Παρόλο ότι ανεβίωσε το θέμα της Ένωσης και όπως ανεβίωσε και μάλιστα από μέρους των ελληνικών κυβερνήσεων, ήταν φυσικό η κυπριακή κυβέρνηση, που μπορεί να μην χάραξαν αυτή η πολιτική, ήταν φυσικό να παρακολουθεί με ενδιαφέρον αυτές τις εξελίξεις, διότι ασφαλώς αν μπορούσε να επιτευχθεί μια πραγματική λύση ενώσεως, ασφαλώς θα γίνει το δεκτή. Αλλά όπως εξελίσσονται τα πράγματα, όλες οι προτάσεις για λύση ένωσης είχαν τη μορφή της διχοτόμησης. Ναι. Είχαν τη μορφή της διχοτόμησης. Και επανήλθαμε για μια μικρή περίοδο στο θέμα της ανεξαρτησίας με τις προτάσεις Πλάζα, οι οποίες ήσαν πρώτης τάξης προτάσεις Πλάζα για λύση του Κυπριακού, και μετά όταν απερίφθησαν οι προτάσεις Πλάζα από την Τουρκία, η οποία ο Ινωνού παρουσίασε στον Πλάζα σχεδόν τον χάρτην Αττήλα, λέγοντας ότι αυτή πρέπει να είναι η λύση του κυπριακού προβλήματος, αποδεικνύει τα μακροπρόθεσμα σχέδια της Τουρκίας από την ώρα που μπήκε στο κυπριακό πρόβλημα, από την ώρα που την έφερε η Βρετανία. Κύριε Κυπρανό, όμως, επειδή σας έχουμε εδώ, εσάς που είσαστε κοντά στα γεγονότα και έχει σημασία να μας μαρτυρήσετε για κάποια πράγματα. Ο ίδιος ο Αρχιεπίσκοπος ήταν εκεί, ο ηγέτης του κράτους. Είχε όλα τα μηνύματα από τις πρεσβείες του, ήταν μια διεθνής προσωπικότητα ο Αρχιεπίσκοπος, αδιαφυσβήτητη. Έπαιρνε τα διάφορα μηνύματα. Από την άλλη, κατηγορείται μια ως ενωτικός, μια ως αθενωτικός. Υπήρχε όλη εκείνη η κατάσταση στην Κύπρο, αρθογραφίες, πύρινες, οι λόγοι που αναφέρατε εσείς, κύριε. Μήπως και ο ίδιος, εσείς που ήσασταν κοντά του, ένιωθε μέσα του αυτά τα ηθικά, αν θέλετε, διλήμματα? Όχι. Όχι, ή ήταν καθαρή η προσέγγιση? Εσείς τι λέτε? Δεν ένιωθε καθόλου ηθικά διλήμματα. Το πρόβλημα είχε ως εξής. Από την ώρα που ελληνικές κυβερνήσεις έλεγαν στον Μακάριον ότι είναι σε θέση να εξασφαλίσουν την Ένωση, ο Μακάριος δεν μπορούσε να αντιδράσει. Ούτε και ήθελε να αντιδράσει. Από την άλλη πλευρά δεν έπαβε ούτε επί στιγμή να υποδεικνύει τους κινδύνους από μια τέτοια πολιτική.
Ότι δηλαδή αυτή η πολιτική δεν θα κατέληγε στην Ένωση, αλλά σε μια διχοτόμηση. Υπήρξε και μια καλλιέργεια συστηματική του κλίματος στην Αθήνα ότι ο Μακάριος είναι ανθενωτικός. Μάλιστα. Υπήρξε μια συστηματική. Δεν ήταν ανθενωτικός ο Μακάριος. Ο Μακάριος ήταν ενωτικός. Αλλά όπως εξελίσσονται τα πράγματα, επειδή ο Μακάριος υπεδείκνυε τα σφάλματα, υπεδείκνυε ενέργειες εσφαλμένες, υπεδείκνυε τους κινδύνους από την Α, η Β, η Γ, η Δ τακτική που ακολουθούσαν οι κατά καιρούς ελληνικές κυβερνήσεις. Κατηγορείται ως αν θέλει ότι δεν ήταν ειλικρινής, πολλά πράγματα. Αδικήθηκε πάρα πολύ ο Μακάριος από τις ελληνικές κυβερνήσεις και φτάσαμε στη χειρότερη κατάσταση όταν πλέον ανέλαβε η Χούντα, όπου είχαμε τη διπλή πολιτική. Από τη μια να καλλιεργείται μέσα στον Κυπριακό λαό δια της δημιουργίας της ΕΟΚΑΒ και άλλων μεθόδων, δια της εξαγοράς εντύπων, δια η ιδέα της ενώσεως και ότι πρέπει να πάμε προς την Ένωση, και από την άλλη να πιέζεται ο Μακάριος και να του στέλνουν τελεσίγραφα να κάνει υποχωρήσεις προς την τουρκική πλευρά για λύση ανεξαρτησίας με περισσότερα δικαιώματα στους Τούρκους. Λοιπόν, είχαμε μια διπλή πολιτική η οποία κατέληξε εκεί που κατέληξε. Είναι καλά που έχετε προχωρήσει κάπως στη συζήτηση και σε αυτό το σημείο, κύριε Κυπριανού. Κύριε Κληρίδη, όμως, για το ίδιο θέμα, έχετε οποιασδήποτε παρατηρήσεις εσείς για την ίδια περίοδο και αυτό που ανέφερα προηγουμένως για την σύγχυση που επικρατούσε ουσιαστικά στο τι επιζητεί το. Σύγχυση για την οποία ευθύνη φαίνεται να φέρουν όλοι. Οι δικές μου εκτιμήσεις είναι ότι ο Μακάριος ήταν πολύ ευαίσθητος στις κατηγορίες της αντιπολίτευσης ότι επρόδωσε τον εθνικό αγώνα. Τον όρκο του στη φανερωμένη και το θέμα της ενώσεως. Παρόλο το γεγονός ότι η αντιπολίτευση ήταν πολύ μικρή, εν τούτης, ίσως λόγω της εθναρχικής του ιδιότητας, αισθάνεται πολύ, είχε μεγάλη ευαισθησία για αυτές τις κατηγορίες και πιστεύω ότι αυτή η ευαισθησία, λόγω και της εθναρχικής του ιδιότητας, πολλές φορές τον ανάγκαζε ή τον οδηγούσε στο να πάρει θέσεις οι οποίες δημιουργούσαν την εντύπωση ότι δεν εγκατέλειψε τον αγώνα για την Ένωση. Και αυτό πιστεύετε ότι έβλαψε την... Πιστεύω ότι έδωσε επιχειρήματα στην τουρκική πλευρά. Έθιξε ένα σημείο ο κύριος Κυπριανού ότι όταν η δικτατορία ήρθε πια, εκεί αρχίζει ένα διπλό παιχνίδι, λέγει ο κύριος Κυπριανού, όπου ενώ επίσημα προωθεί την ανεξαρτησία και πιέζει, βέβαια, πιέζει για λύσεις στην Κύπρο, οι οποίες η δική μας πλευρά, η κυπριακή κυβέρνηση τις θεωρούσε αντεθνικές και διχοτομικές, εν τούτης, από την άλλη υπέθαλπε το αίσθημα της ενώσεως και τις δυνάμεις εκείνες οι οποίες κατηγορούσαν τον Αρχιεπίσκοπο. Ήταν ένα χαρακτηριστικό το οποίο δεν ήταν μόνο κατά την περίοδο της δικτατορίας, ήταν αυξημένων κατά την περίοδο, αλλά υπήρχε και προηγουμένως, που όταν πρότειναν κάποια λύση, η οποία στην πραγματικότητα δεν ήταν γνήσια ένωσης, όπως το σχέδιο Άτκινσον, η κατηγορία ήταν ότι δεν το δεχόμεθα και ο Μακάριος και εμείς, διότι θα χάναμε τα οφίκια τα οποία είχαμε. Ο Μακάριος είχε συνηθίσει, έλεγαν, με το να είναι πέραν αρχιεπίσκοπος μιας μικρανήσου ένας πρόεδρος και δεν ήθελε να χάσει αυτά τα οφίκια, όπως και εγώ κατηγορήθηκα και ο κύριος Κυπριανού και άλλοι. Αλλά αυτό δεν ήταν σε ευξημένων βαθμών όταν ήταν η στρατιωτική χούντα, αλλά και προηγουμένως υπήρχε, και ίσως ένα από τα δράματα του κυπριακού προβλήματος, και είναι η ώρα να το πούμε τώρα, είναι ότι ουδέποτε κατορθώσαμε να έχουμε μια πανεθνική πολιτική επί του Κυπριακού, εν αντιθέσει με τους Τούρκους, η οποία να είχε βραχυπρόθεσμους, μεσοπρόθεσμους και μακροπρόθεσμους στόχους. Μάλιστα. Λοιπόν, η Χούντα οδηγεί τα πράγματα στα γεγονότα της Κοφίνου,
που σηματοδοτούν και την αποχώρηση πια της ελληνικής μεραρχίας από την Κύπρο, απογύμνωση του νησιού ουσιαστικά, και αμέσως μπαίνουμε στην επόμενη περίοδο του 67-74, όπου έχουμε διακοινωτικές συνομιλίες, προσπάθειες σας μέσω των Ηνωμένων Εθνών, αλλά και η έξαρση της παρανομίας εδώ. Απόπειρες, μητροπολίτες, μέχρι που οδηγηθήκαμε στο πραξικόπημα. Να καλύψουμε όσο μπορούμε γρήγορα αυτή την περίοδο. Η Χούντα από την πρώτη στιγμή ήθελε να αναλάβει τα πάντα στα χέρια της. Μόλις ανέλαβαν την εξουσία στην Αθήνα, πήγαν στον Εύρο για να συζητήσουν την Ένωση, στηριζόμενοι σε έναν πρωτόκολλο, ένα μνημόνιο της συνάντησης Τούμπα-Τσακλαγιαγγίλ που έγινε στις 11 Δεκεμβρίου του 1966, έναν περίπου χρόνο νωρίτερα. Μάλιστα. Όπου εδίδεται η εντύπωση ότι οι Βρετανοί θα ήσαν διατεθειμένοι να παραχωρήσουν τη Δεκέλια ως αντάλλαγμα προς την Τουρκία για να δεχθεί την Ένωση. Πράγμα ανύπαρκτο. Ουδέποτε οι Εγγλέζοι εδέχθησαν κάτι τέτοιο. Υπήρχε μια τέτοια εντύπωση. Τώρα είναι άλλη ιστορία πώς δημιουργήθηκε αυτή η εντύπωση, να μην μπαίνουμε σε λεπτομέρειες. Ανεκάλυψαν στον Εύρο η Χούντα ότι οι Τούρκοι δεν δέχονται την Ένωση και δεν ήσαν διατεθειμένοι να συζητήσουν ούτε το μνημόνιο Τσακλαγιαγγίλ Τούμπα, ούτε τίποτα από όλα αυτά. Αμέσως μετά η Χούντα άρχισε να εφαρμόζει αυτό το παιχνίδι, το διπλό. Όμως, πολύ νωρίς σήκωσε τη μεραρχία. Γιατί σήκωσε τη μεραρχία? Τη σήκωσε κατόπιν ενός τελεσυγράφου της Τουρκίας με τα γεγονότα της Σκοφίνου. Και μάλιστα η προσπάθεια ήταν όχι μόνο να φύγει η ελληνική μεραρχία, αλλά να διαλυθεί και η εθνική φρουρά. Και ο Μακάριος αντέστη δεν εδέχθη τη διάλυση της εθνικής φρουράς. Δεν είχε λόγο πάνω στο θέμα της μεραρχίας. Αλλά υπάρχει ένα χαρακτηριστικό στοιχείο το οποίο αξίζει να το σημειώσουμε. Όταν για πρώτη φορά είχα συνάντηση με τον Παπαδόπουλο ως Υπουργό Προεδρίας στην Αθήνα, στην Αθήνα. Μάλιστα. Και μιλήσαμε κάπως για το Κυπριακό, μου λέει το μεγαλύτερο σφάλμα του Παπανδρέου είναι που έστειλε τη μεραρχία στην Κύπρο. Εγώ συνδέω αυτό που είπε ο Παπαδόπουλος με την αποχώρηση της μεραρχίας και διαρωτώ με μήπως η όλη ιστορία ήταν οργανωμένη για να φύγει η μεραρχία για κάποιο λόγο. Συνεχίστησαν οι πιέσεις για τη διάλυση της εθνικής φρουράς. Αντισταθήκαμε, πήγαμε στα Νέα Νιόρκη, μας πίεζαν και οι Αμερικανοί, μας πίεζαν οι πάντες και αντισταθήκαμε και παρέμεινε η εθνική φρουρά. Κύριε Κυπριανού, σε αυτές τις επαφές... Παράλληλα, Ναι, παράλληλα άρχισε η παράνομη δράση στην Κύπρο. Βέβαια. Άρχισε, η οποία ήταν πού απέβλεπε. Απέβλεπε στην κατάλυση του κράτους για να γίνει τι. Εσείς πού θεωρείτε ότι απέβλεπε? Εδώ πρέπει να σημειώσουμε ότι υπήρχε ένα σχέδιο Απόλλων το οποίο προέβλεπε πράξεις πραξικοπηματικές σε ολόκληρη την Κύπρο εκτός από την Κερίνια. Και αυτό είναι ύποπτο. Εν πάση όμως περιπτώσει, άρχισαν οι πράξεις βίας. Τι ήθελαν να αποδείξουν? Ήθελαν να δημιουργήσουν κλίμα ότι ο Μακάριος δεν θέλει την Ένωση και άρα πρέπει να φύγει από την εξουσία ο Μακάριος. Ακολούθησε η ιστορία των τριών Μητροπολιτών. Ακολούθησε η προσπάθεια εξουδετέρωσης συνεργατών του Μακαρίου όπως του ομιλούντος. Με χρέωσαν να παραιτηθώ στις 5 Μαΐου του 1972. Ανελαμβάνονται υποχρεώσεις έναντι της Τουρκίας για να φύγει ο Μακάριος. Η όλη προσπάθεια ήταν να φύγει ο Μακάριος. Προς τους Κυπρίους λέγοντας ότι πρέπει να φύγει ο Μακάριος διότι δεν θέλει την Ένωση και προς τους άλλους λέγοντας ότι πρέπει να φύγει ο Μακάριος διότι δεν θέλει λύση του Κυπριακού.
Ωστόσο όμως, κύριε Κυπριανού, εμείς οι πολίτες στην εποχή εκείνη ακούγαμε διαρκώς για συμφωνία μεταξύ των κυβερνήσεων Ελλάδας και Κύπρου. Και θέλω να σας ρωτήσω, σε εκείνες τις συσκέψεις που έκανατε, δεν ετίθενται επιτάπητο σε αυτά τα πράγματα? Βεβαίως. Πώς σας αντιμετώπιζε η στρατιωτική? Βεβαίως υπήρχαν διαφωνίες. Μπορεί να υπήρξαν και ορισμένες περιπτώσεις συμφωνίες, αλλά υπήρξαν και διαφωνίες. Εσείς, κύριε Κυπριανού, θεωρείτε ότι ορθά ο Αρχιεπίσκοπος Μακάριος εδέχτηκε την απέτηση τους να παραιτηθείτε εσείς? Είναι καθαρά προσωπικό θέμα και είναι ώρα να τα λέμε κάποτε. Αν μπορώ να το κρίνω καθαρά πολιτικά, νομίζω ότι δεν έπρεπε, διότι θα ακολουθούσαν και άλλες πιέσεις, όπως και ακολούθησαν. Κύριε Κληρίδη, κοντά σας για την ίδια περίοδο. Η ίδια περίοδος πρέπει να διαχωριστεί σε δύο σκέλη. Ότι είναι και η περίοδος των διακοινωτικών συνομιλιών. Το ένα σκέλος ήταν κατά την διάρκεια της προεδρίας, της πρωθυπουργίας ή προεδρίας του Παπαδοπούλου και το άλλον κατά την διάρκεια της προεδρίας του Ιωαννίδη. Της προεδρίας κάποιου άλλου με πίσω τον Ιωαννίδη. Αλλά και τα δύο συνδέονται. Ο Παπαδόπουλος, ακολουθώντας δυτικές πιέσεις, ήτο φανερά υπέρ του να γίνουν ορισμένες υποχωρήσεις πάνω στο θέμα της τοπικής διοίκησης για να βρεθεί μια λύση του Κυπριακού και είχε αναλάβει δεσμεύσεις έναντι της Τουρκίας πάνω σε αυτό το θέμα, δεσμεύσεις με τις οποίες ο Αρχιεπίσκοπος Μακάριος διαφωνούσε ειδικά πάνω στο θέμα της τοπικής διοίκησης. Από την άλλη όμως, μια ομάδα συνταγματαρχών με επικεφαλής τον Ιωαννίδη δεν συνεφωνούσαν με την πολιτική του Παπαδόπουλου πάνω στο Κυπριακό και ήθελαν να αλλάξει η πολιτική και να κινηθούν προς την κατεύθυνση κάποιας μορφής ένωσης με ανταλλάγματα. Ήσαν οι θειασότες του Άτσισον ή παρομοίων σχεδίων. Οι αξιωματικοί εδώ, οι Έλληνες, οι οποίοι έρχονταν, ήσαν πάντοτε σαν Έλληνες αξιωματικοί υπέρ της ιδέας όχι της ανεξαρτησίας αλλά της ενώσεως. Δημιουργείται έτσι μια σύγχυση ότι ο μεν Αρχιεπίσκοπος ήτο διαμέν τους συνταγματαρχαίους του Ιωαννίδη εναντίον της ενώσεως, διαδέ τον Παπαδόπουλο εμπόδιον στην υλοποίηση αυτών τα οποία συνεφώνησε με την Τουρκία για τη λύση του κυπριακού προβλήματος. Στο τέλος έπεσε ο Παπαδόπουλος, ήρθε ο Ιωαννίδης και φυσικά συνέβη το εγκληματικό πραξικόπημα και ούτω καθεξής. Αλλά πιστεύω ότι η περίοδος εκείνη που η ελληνική κυβέρνηση, η τότε κυβέρνηση, η σχουντική κυβέρνηση του Παπαδοπούλου, ανέλαβε ορισμένες δεσμεύσεις έναντι της Τουρκίας και τις οποίες μας είχαν προειδοποιήσει και οι Γερμανοί και οι Αμερικάνοι και μάλιστα ο τότε πρέσβης των Ηνωμένων Πολιτειών Πόπερ μας είπε το εξής, ότι η Τουρκία, η Ελλάς και η Τουρκία έχουν συμφωνήσει, η Ελλάς βρίσκεται υποπίεση να υλοποιήσει και αν η Ελλάς έχει να επιλέξει μεταξύ πολέμου με την Τουρκία ή ανατροπής του Μακαρίου, θα επιλέξει την ανατροπή του Μακαρίου. Αυτά είναι, ελέγχθησαν και βρίσκονται γραμμένα σε σημειώματα δικά μου προς τον Αρχιεπίσκοπο Μακάριο. Πιστεύω ότι εκείνη την εποχή το πρόβλημα ήταν ότι διαμέν την λύση του Κυπριακού όπως την ήθελε ο Παπαδόπουλος και η τότε ελληνική κυβέρνηση δίδοντας τοπική αυτοδιοίκηση, σκοντάψαμε στο θέμα της τοπικής αυτοδιοίκησης γιατί το απέρριψε ο Μακάριος ενώ η Χούντα επέμενε να το δεχθεί και σκοντάψαμε σε ένα ακόμα πιο δύσκολο θέμα. Η Τουρκία ήθελε να αποκλειστεί και πάλι η Ένωση. Και η Τουρκία επρότεινε επανειλημμένα για να μπει μια πρόνοια μέσα στο νέο σύνταγμα που να απέκλειε την Ένωση. Ο Μακάριος απαντούσε ότι να συμφωνήσει η Ελλάδα και η Τουρκία πρώτα
ότι ούτε μια θα δεχθεί την ένωση ούτε τη διχοτόμηση και ύστερα να δεχθεί και εκείνος. Και αυτό ήταν ένα άλλο θέμα πάνω στο οποίο σκοντάψαμε τότε. Διότι ο Μακάριος είχε κατηγορηθεί ότι πρόδωσε την ένωση και δεν ήθελε να κατηγορηθεί και εκ δευτέρου. Θυμάμαι τότε δηλώσεις σας, κύριε Κληρίδη, τότε, αλλά και στο βιβλίο σας αναφέρεται ότι μέσα από τις διακοινωτικές συνομιλίες, στις οποίες ήσασταν ο συνομιλητής εσείς τότε, ότι σχεδόν φτάσετε οι Τούρκοι να αποδεχτούν και τα 13 σημεία τα οποία υπέδειξαν. Τα 13 σημεία τα απεδέχθησαν. Δηλαδή, η διαφωνία μας ήταν η εξής, ότι οι Τούρκοι ήθελαν υψημένου βαθμού τοπική διοίκηση και εμείς απερρίπταμε την τοπική διοίκηση που ζητούσαν οι Τούρκοι. Θα σας υποβάλω ένα καθαρό ερώτημα όπως το αντιλαμβάνομαι εγώ. Εάν δεν υπήρχε αυτή η διπλή ή αν θέλετε όχι καθαρή πολιτική από την Ελλάδα, εάν υπήρχε ταυτότητα απόψεων μεταξύ της Αθήνας και της Λευκωσίας στην εποχή εκείνη με μια δημοκρατική υπεύθυνη κυβέρνηση και εκεί, πιστεύετε ότι θα μπορούσαμε να κλείσουμε το Κυπριακό? Θα μπορούσαμε να κλείσουμε συμφωνία με βάση τα 13 σημεία και με αντάλλαγμα την τοπική αυτοδιοίκηση. Το πιστεύετε εσείς, κύριε Κυπριανό? Όχι, δεν το πιστεύω. Πιστεύω ότι η Τουρκία μόλις επλησιάζεται κάποια συμφωνία θα άρχιζε να προβάλλει άλλες αξιώσεις. Διότι η τουρκική πολιτική δεν ήταν να βρεθεί μια βιώσιμη λύση έξω από τα πλαίσια διχοτομικής λύσης. Αυτή είναι η δική μου υπεποίθηση. Μα αν αυτό πιστεύαμε, τότε το απλούστερο πράγμα θα ήταν να πούμε εμείς ναι, διότι υπάρχει το γράμμα του Τενχτάκ που μας είπε δέχομαι, ζητώ, και να δούμε τι θα έκαναν οι Τούρκοι. Γιατί αφού είμαι θα τόσο βέβαιοι... Εμείς δεν το εδωθήκαμε, κύριε Κυπριανό? Γράψαμε επιστολή και τα απορρίψαμε. Και μάλιστα στην επιστολή μας είπαμε ότι η πρόθεση μας δεν ήταν να αντικαταστήσουμε. Συμφώνησες με την επιστολή που εγγράφει? Ποιο? Με την επιστολή που εγγράφει απορρίπτοντας συμφώνησες? Η πρώτη επιστολή δεν εγγράφει από μένα. Εγγράφει από τον Αρχιεπίσκοπο Μακάριο προς την ελληνική κυβέρνηση και εξηγούσε τους λόγους που τα απορρίπτουμε. Μάλιστα. Προτού γράψει αυτή την επιστολή ο Μακάριος... Αυτή η επιστολή με όλον τον φιλόμενο σεβασμό, στο σύμφωνος? Αυτό θα σου πω. Ναι. Προτού την γράψει ο Μακάριος αυτή την επιστολή, τον είχα δει κατηδία και είχαμε συζητήσει το θέμα. Αλλά εγώ του είχα εισηγηθεί ότι θα έπρεπε να τα δεχθούμε. Ο ίδιος αρνήθη να τα δεχθεί και απέστειλε εκείνη την επιστολή. Και κατόπιν οδηγιών του σαν συνομιλητής έγραψα και εγώ παράλληλη επιστολή προς τον Τενχτάς, στην οποία απέρριπτα αυτά τα που ζητούσε ο Τενχτάς για την χωριστή διοίκηση. Διαφώνησα και δεν τρέπαμε να το πω. Δεν το είπα δημόσια γιατί? Διότι αν το έλεγα εγώ δημόσια θα έρχομαι σε αντίθεση με τον Μακάριο, θα έρχομαι σε αντίθεση και με την γρηβική παράταξη η οποία δεν δεχόταν τίποτε από αυτά και ποιος θα ακούει? Τον Κληρίδη. Και θα κατηγορούμε ότι έδωσα επιχειρήματα στους Τούρκους. Αν εγυρίζετε το δίχτυ της ιστορίας πίσω σε εκείνη την ώρα, θα το έκανατε δημόσια τώρα, κύριε Κληρίδη? Δεν θα το έκανα και πάλι. Διότι δεν θα είχε κανέναν αποτέλεσμα. Κύριε Κυπριανού. Εμένα η άποψη μου ήταν ότι εφόσον διαφωνήσατε σε τόσο βασικό θέμα, θα έπρεπε να το είχατε κοινοποιήσει, να κοινοποιήσετε εκείνη την ώρα τη διαφωνία σας και ανάγκη απαρατηθείτε. Ναι, αλλά να σας ενθυμίσω κάτι, κύριε Κυπριανού. Εσείς διαφωνήσετε σε ένα πολύ βασικό θέμα με τον Αρχιεπίσκοπο Μακάριο και έχω τα πρακτικά του Εθνικού Συμβουλίου, όταν ο Μακάριος έκανε την συμφωνία με τον Τενχτάς για την Διζωνική Ομοσπονδία. Μάλιστα. Και δεν το είπετε δημοσίως. Όχι, δεν είναι έτσι. Ούτε και παρατηρητικά. Ακριβώς είναι το αντίθετο. Ακριβώς. Διεφώνησαν όταν ανέπτυξαν τα επιχειρήματα, επίστηκα και δεν επέμεινα στη διαφωνία μου. Όχι, λυπούμε, Βεβαίως. γιατί τελειώσαμε τη συζήτηση και κάνετε την εξής δήλωση. Εξακολουθώ να διαφωνώ, αλλά δεν θέλω να έρθω σε αντίθεση με τον Μακάριο, θα παραμείνω παρά το πλευρό του για να τον βοηθήσω. Εξακολουθώ να έχω τις διαφωνίες μου. Και αν θυμάστε και μία φράση, συνεταξάμεν. Και είπα συνεταξάμεν. Ναι, αφού διατηρήσετε όμως όλες τις διαφωνίες. Εν πάση περιπτώσει δεν θεωρώ ότι διεφώνησα τότε με τον Μακάριο. Καλά. Λοιπόν, δηλαδή για να εξηγούμαστε, μπορεί να υπήρξε μια διαφωνία στιγμιαία, υπήρξαν και άλλες διαφωνίες στιγμιαίες. Αλλά δεν
δεν επεκαλέστηκα αυτήν τη διαφωνία με τον Μακάριον, ούτε υπάρχει διαφωνία. Με έπεισε, απεδέχτηκα τις απόψεις του και συνέχισα. Μα αφού όταν έκλεισε η συζήτηση, είναι καταγραμμένο στα πρακτικά του Εθνικού, εξακολουθώ να διατηρώ τη διαφωνία μου, αλλά. Μάλιστα. Ένα θα έβρουμε το συνεταξάμεν. Το συνεταξάμεν να βρούμε. Ναι, λοιπόν, κύριοι πρόεδροι, θα μου επιτρέψετε και εμένα του απλού πολίτη να ξεκαθαρίσουμε αυτόν το σημείο. Εσείς, κύριε Κληρίδη... Πάντως, να μου επιτρέψεις για προς χάριν της αλήθειας. Γιατί όχι, ορίστε. Στο βιβλίο, δεν απατώμε, το οποίο δημοσιεύσε, το τρίτο βιβλίο, γίνεται αναφορά περί διαφωνίας με τον Μακάριο. Σε αυτόν το σημείο. Ακριβώς αυτό με ενδιαφέρει να μείνουμε στο σημείο. Και γίνεται η διαφορά ότι δεν διατυπώσατε τη διαφωνία τότε δημόσια, διότι υπήρχαν δύο καταστάσεις ισχυρές που περίπου η πολιτική σας σταδιοδρομία θα... Δεν θα άκουγε κανένα στον κύριο Κληρίδη. Δεν θα άκουγε κανένα στον κύριο Κληρίδη. Στο σημείο. Εγώ νομίζω ότι δεν είναι σωστό να επιρρύπτουμε ευθύνες στον Μακάριον εκ των υστέρων μετά από τόσα χρόνια, όταν εκείνη την ώρα δεν τις επιρρύψαμε. Και εδώ θέλω να υπενθυμίσω το εξής. Ο Στάνλεϊ Μέις, σε ένα σεμινάριο που είχατε και μετήχατε κι εσείς το 1977, πριν πεθάνει ο Μακάριος, και έχει σημασία το πριν πεθάνει ο Μακάριος, διετύπωσε αυτή την άποψη, ότι επρόκειτο να υπάρξει μια συμφωνία και τελικά δεν υπήρξε συμφωνία, διότι την εμπόδισε με μια διαφωνία του ο Μακάριος. Και εσείς είχατε επέμβει στη συζήτηση και είπατε δεν είναι έτσι, δεν είναι ο Μακάριος που εμπόδισε τη συμφωνία, είναι ο Ετσεβίτ που άλλαξε άρδιν τα αιτήματα του τουρκικά και είπε δεν δεχόμεθα τίποτε λιγότερο από Ομοσπονδία. Με άλλα λόγια, ζώντος του Μακαρίου, η θέση σας ήταν ότι δεν ευθύνεται ο Μακάριος, ενώ τώρα παρουσιάζεται ότι ευθύνεται ο Μακάριος για εκείνη τη διαφωνία. Κύριε Κυπριανού, δεν θυμάστε καλά τα γεγονότα. Πρώτον, εγώ διαφώνησα με τον Μακάριο και εξηγώ ότι παραδέχομαι ότι διέπραξα σφάλμα, έστω και αν δεν με άκουε ο λαός, θα έπρεπε να μιλήσω. Αυτό το δέχομαι ότι ήταν από τα σφάλματα της πολιτικής μου καριέρας. Για το δε θέμα του, και λέγω ότι δεν ζητώ, δεν κάνω αυτή ότι είμαι αθώος. Λέγω ότι έχω ενοχή διότι δεν μίλησα και η επίοικια που ζητώ είναι να σκεφτούν το κλίμα της εποχής. Το κλίμα της εποχής και ότι κανένας δεν θα με άκουε. Αυτό το ξεκαθαρίζω. Δεύτερο, για τον Στάνλεϊ Μέις. Ο Στάνλεϊ Μέις δεν αναφέρθη σε αυτή την περίοδο. Ανεφέρθη στη συμφωνία η οποία εφτάσαμε 20 μέρες πρώτου πραξικοπήματος το 1974 και η απάντηση μου στο Στάνλεϊ Μέις ήταν ότι δεν ευθύνεται ο Μακάριος, διότι ξαναφτάσαμε σε συμφωνία το 1974, το οποίο αναφέρει και ο Δεκλερίζης στο βιβλίο του. Είναι με τις ενισχυμένες ενδοκυπριακές με τις ενισχυμένες ενδοκυπριακές συνομιλίες και είπα τότε είμαι θα πολύ κοντά στο πραξικόπημα, η εσωτερική κατάσταση ήταν τέτοια που ούτε καν ασχολήθη ο Μακάριος με αυτό το θέμα. Το 20 μέρες πρώτου πραξικοπήματος οι δύο νομικοί σύμβουλοι, Δεκλερής και Αρτικασί, υπέβαλαν από κοινού φόρμουλα πάνω στο θέμα της τοπικής διοίκησης και για τις εξουσίες και για την εποπτεία, για όλα, η οποία ούτε καν συνεζητήθη διότι μας πρόλαβε το πραξικόπημα. Ήταν τότε που είχε εγερθεί το θέμα της μείωσης της θητείας, να φύγουν οι Έλληνες αξιωματικοί και ούτε καν συζητήσαμε. Και είναι σε αυτό που απήντησα στο Στάνλεϊ Μέις λέγοντας ότι δεν ευθύνεται για αυτή τη φορά ο Μακάριος γιατί μας πρόλαβε το πραξικόπημα. Λοιπόν, αν δεν έχετε έχω διαφορετική άποψη πάνω στα γεγονότα. Δεν ξέρω πόσο χρόνο έχουμε. Να σας πω κάτι. Ήδη έχουμε περάσει πολλές φορές τον χρόνο, αλλά ευτυχώς τους εξεγελάσαμε απόψε. Μας έδωσαν παρατάσεις επί παρατάσεων. Έχουμε όμως 5 λεπτά. Έχουμε διαφωνίες, είναι φανερό. Δεν πειράζει. Σημειώνεται η διαφωνία σας, κύριε Κυπριανού. Πιστεύω ότι έχουμε διαφωτίσει αρκετά σημεία και εγώ άρχισα να αισθάνομαι ικανοποίηση ότι περίπου εκάλυψα τον κατάλογό μου. Γιατί
Με όλα αυτά φτάνουμε στο πραξικόπημα. Δεν χρειάζεται να μιλήσουμε πόσο εγκληματική πράξη ήταν. Αυτά έχουν λεχθεί. Έχουμε πολλά να πούμε για το πραξικόπημα. Σίγουρα έχουμε πολλά να πούμε, κύριε Ιβρανού. Δεν αμφισβητώ. Σημασία έχει όμως ότι το πραξικόπημα οδήγησε στην τουρκική εισβολή πια. Και ήθελα να δούμε λίγο τα παρασκήνια της Γενέβης. Βέβαια, εσείς δεν ήσασταν εκεί, αλλά ίσως είχατε κάποια πληροφόρηση από τον Αρχιεπίσκοπο. Αν μπορούμε εκεί να δούμε κάποια πράγματα, διότι νομίζω σε αυτό το σημείο μπορούμε κάπου να σταματήσουμε, χωρίς να σημαίνει ότι εξαντλήσαμε το θέμα μας. Λοιπόν, εσείς κύριε Κληρίδη, είστε στη Γενέβη, στην πρώτη φάση της Γενέβης. Στη δεύτερη φάση. Συγγνώμη, στην πρώτη φάση ήταν Ελλάς, ήταν ο κύριος Μαύρος εκ μέρους της Ελλάδος, Υπουργοί Εξωτερικών Ελλάδος, Τουρκίας, Βρετανίας. Ναι. Μιλώ για την διάσκεψη της Γενέβης λίγο πριν από την δεύτερη εισβολή. Ναι, ήταν οι δύο διασκέψεις, έγιναν δύο διασκέψεις. Με 10 μέρες διαφορά. Με 10 μέρες διαφορά μετά την εισβολή. Όχι συμφωνεί, ναι, μετά την πρώτη εισβολή, μετά την πρώτη φάση της εισβολής. Εγώ μιλώ για τη δεύτερη φάση. Πριν από τη δεύτερη φάση της εισβολής. Εκεί αντιμετωπίσατε διάφορα σχέδια τα οποία επεβάλλουν ο Κιουνές, είχατε όλη εκείνη την κατάσταση. Πρώτον, σας ερωτώ, είχατε κάποια επαφή με τον Αρχιεπίσκοπο? Βεβαίως. Είχατε. Λοιπόν, κύριε Κληρίδη, πιστεύετε την επαφή την είχαμε τηλεφωνικώς και ο Αρχιεπίσκοπος έστειλε τότε και τον κύριο Ναζίνα μια-δυο φορές και τον ενημερώσαμε και περισσότερον εκτάσει και νομίζω και ο κύριος Τάσος Παπαδόπουλος ενημέρωνε συνεχώς. Από μέρους σας ένα τηλεφώνημα υπήρξε, ήμουνα στο Λονδίνο. Ο κύριος Τάσος Παπαδόπουλος έκανε την ενημέρωση. Βάση περιπτώσει. Θα ανοίξουμε μεγάλο κεφάλαιο και δεν υπάρχει χρόνος. Έχει μεγάλα κεφάλαια. Αυτό είναι το πρόβλημα. Γι' αυτό ίσως δεν υπάρχει χρόνος. Δυστυχώς ήθελα να υποβάλω πολλά ερωτήματα για αυτό το θέμα. Όχι, ένα ερώτημα που μπορεί ο κ. Κληρίδης πολύ σωστό να το υποβάλει είναι γιατί να μην του κάνουμε πάντα κριτική. Υπάρχει το ερώτημα το οποίο θέτουν πολλοί αν μπορούσε να γίνει άλλος χειρισμός στη Γενέβη για να αποτραπεί η δεύτερη εισβολή. Μάλιστα. Εδώ είναι και το κέριο ερώτημα που πιστεύω κάποτε πρέπει να απασχολήσει ολόκληρη την ηγεσία του τόπου και ο κ. Κρίδης που ήταν εκεί μπορεί κάτι να μας πει. Για να αποτραπεί η δεύτερη εισβολή, ο μόνος χειρισμός που μπορούσε να γίνει ήταν να αποδεχθεί κανείς, που δεν μπορούσαμε να το κάνουμε, έναν από τα δύο σχέδια. Διότι ο Κιουνές υπέβαλε δύο διαζευτικά σχέδια. Ή το έναν ή το άλλο. Χωρίς να δεχθούμε εκείνα τα σχέδια, έγινε μόνο μία εισήγηση από τον Κίσινγκερ προς τον κύριο Μαύρο. Να δεχθούμε ότι οι λύσεις του Κυπριακού θα είναι με βάση την Τρισδονική Ομοσπονδία. Και να μην δεσμευθούμε ως προς την έκταση του εδάφους και ως προς τις αρμοδιότητες, αλλά το δύσκολο σημείο ήταν ότι θα εδεχόμεθα όμως την παρουσία των τουρκικών στρατευμάτων στην Κύπρο. Που ήδη είχαν πάρει ένα κομμάτι. Και αυτό θα σήμαινε ότι δεν είχαμε πλέον διέξοδο να πούμε ότι πρόκειται περί εισβολής, διότι τα τουρκικά στρατεύματα θα ήσαν στην Κύπρο με δική μας αποδοχή. Να διατυπώσω το ερώτημα μου όπως είναι και ελπίζω να μας δοθεί ο χρόνος να το απαντήσετε, κύριε Κληρίδη. Εάν ο Αρχιεπίσκοπος Μακάριος, όσο εκλεγμένος πρόεδρος της Κυπριακής Δημοκρατίας, ευρισκόταν τρόπος και ερχόταν στη Γενέβη να διαπραγματευτεί εκείνος την όποια λύση του Κυπριακού, με το κύρος που διέθετε ο ίδιος. Και εάν υπήρχε μια κοινή γραμμή μεταξύ Κύπρου και Ελλάδος την εποχή εκείνη, με τα δεδομένα της εποχής εκείνης, πιστεύετε εσείς ότι υπήρχε δυνατότητα να αποφευθεί η δεύτερη εισβολή και να γλιτώσουμε τα θύματα που είχαμε? Και ο ίδιος ο Μακαριώτης όταν ερχόταν, μια και έγινε η εισβολή και έγινε το προγεφύρωμα, οι τουρκικές διαθέσεις ήταν ξεκάθαρες, η υποστήριξη των Ηνωμένων Πολιτειών ήταν ξεκάθαρη ότι πρέπει να δεχθείτε μια εδαφική ομοσπονδία με δύο περιοχές και επιπρόσθετα πρέπει να δεχθείτε μέχρι ότου βρεθεί λύσης την παρουσία τουρκικών στρατευμάτων. Βεβαίως υπάρχει ένα θέμα το οποίο ανοίγει άλλα κεφάλαια και το οποίο αντιλαμβάνομαι απόψε μπορούμε να Έχετε χρόνο την άλλη Παρασκευή να ξαναστείτε? Αυτό πρέπει να δούμε τα σημειωματάρια μας.
να δούμε πώς... Πέστε όμως μια τελευταία φράση, μήπως δεν μπορέσουμε να συνεχίσουμε. Η δική μου άποψη έχουμε 2-3 λεπτά για να κλείσουμε. Ανεξάρτητα του ποιο θα ήταν το αποτέλεσμα, ως ο νόμιμος πρόεδρος του κράτους, όφιλε ο Μακάριος να έχει εγκληθεί να πάρει μέρες στην Γενέβη. Τι εμπόδιο υπήρχε για να Κανένα. Ο Μακάριος ήταν εκτός Κύπρου και μπορούσε ο ίδιος να ξεκινήσει και να πάει. Ουδής είπε ότι... Ναι, αλλά μπορούσε κάποιος να τον προσκαλέσει, εφόσον ήσαν έτσι οι συνθήκες τότε, δεν μπορούσε κάποιος να τον προσκαλέσει, να του το εισηγηθεί. Η Χούντα είχε πέσει, είτε η ελληνική κυβέρνηση, ο Καραμανλής, ο κύριος Μαύρος, ήσαν σε τακτική επαφή με τον Αρχιεπίσκοπο και εκείνοι απεφάσισαν ότι δεν θα έπρεπε να πάω εγώ από την Κύπρο. Αλλά δεν υπήρχε κανένα πρόβλημα αν ο ίδιος ο Αρχιεπίσκοπος εν συνεννοήσει και με την ελληνική κυβέρνηση έλεγε ότι πρέπει να έρθει. Η ελληνική κυβέρνηση, κύριε Κληρίδη, είχε πολιτική την εποχή εκείνη. Σας έδωσε, διότι και ο κύριος Μαύρος είχε πει το περίφημο εκείνον, μεταξύ της ταπεινώσεως και του πολέμου δεν υπάρχει επιλογή. Και περίμενε και ο κόσμος εδώ βοήθεια από την Ελλάδα που δεν ήρθε. Δηλαδή, πώς ήταν γενικά το κλίμα πρέπει να ήταν πολύ... Υπήρχε και ένας πρόσθετος λόγος. Υπήρχε και ένας πρόσθετος λόγος για να πήγαινε ο Μακάριος στη Γενέβη τότε. Ήταν το γεγονός ότι εδόθη η εντύπωση διεθνώς ότι ο κύριος Κληρίδης δεν ανέλαβε ως προεδρεύων στην Κύπρο, αλλά ως πρόεδρος της Δημοκρατίας. Και ήταν ένας πρόσθετος λόγος για να πήγαινε ο Μακάριος στη Γενέβη να διελύεται αυτή η εντύπωση. Αυτή η εντύπωση δεν εδόθη διεθνώς, γιατί επανειλημμένα είχα πει και μάλιστα είχα ζητήσει και αναβολή για να γίνει συνάντηση με τον Μακάριο για να αποφασίσει και με τον Καραμανλή για να αποφασιστεί και την οποία απέρριψε η Τουρκία. Ο Μακάριος, όπως ξέρετε, είχε πάει στα Ηνωμένα Έθνη. Μάλιστα. Στα Ηνωμένα Έθνη είχα πάει και εγώ τότε μαζί με τον Μακάριο. Ναι, ωραία. Και αν ήθελε να έρθει και στη Γενέβη, ουδής μπορούσε να του πει, εφόσον ανεγνωρίζεται διεθνώς και ανεγνωρίστηκε από τα Ηνωμένα Έθνη, ως ο νόμιμος πρόεδρος της Κυπριακής Δημοκρατίας. Καλά, είναι φανερόν ότι δεν μπορούμε να ολοκληρώσουμε. Ήδη, όπως σας είπα, ξεπεράσαμε πάρα πολύ τον χρόνο μας. Ελπίζω τουλάχιστον να έχουμε καλύψει επαρκώς τα σημεία που εθίξαμε. Δεν ξέρω αν έχετε από 30 δευτερόλεπτα να πείτε έναν τελευταίο λόγο προτού το κλείσουμε το πρόγραμμα. Και ίσως να συνεννοηθώ και εγώ με τη Διεύθυνση αν μπορούμε να εξετάσουμε και συνέχιση της συζητήσεως και μαζί σας και με τη συμμετοχή και άλλων. Όπως ανέφερα, σίγουρα μας ενδιαφέρουν και οι απόψεις και άλλων πολιτικών ηγετών που είχαν ρόλο σε αυτές τις εξελίξεις. Αν έχετε μια τελευταία φράση, ευχαρίστως να την ακούσουμε. Νομίζω με το λίγο χρόνο που έχουμε να ευχαριστήσουμε το ΡΙΚ για την ευκαιρία αυτή που μας έδωσε για μια ανταλλαγή απόψεων πάνω σε θέματα μεγάλου ενδιαφέροντος για την κυπριακή κοινή γνώμη. Το πρόβλημα είναι ότι όσο χρόνο και αν δώσετε, είναι λίγος. Και ακριβώς μόνο δύο, ενώ ίσως χρειαζόμαστε να ήταν και άλλοι εδώ. Περισσότερο χρόνο. Ναι. Είναι και εγώ αυτό θα ήθελα να πω. Έχουμε ενεμίσει ήδη, εγώ τουλάχιστον αισθάνομαι ότι έχω αφήσει πίσω τόσες λεπτομέρειες που ίσως να αλλάζουν και την εικόνα σε πολλά σημεία. Δεν νομίζω, πραγματικά δεν νομίζω. Δεν μπορεί κανείς σε τόσο σύντομο χρονικό διάστημα να συζητήσει την ιστορία τόσων ετών. Σίγουρα, ναι. Είναι αδύνατον πράγμα. Μάλιστα, αυτό ο κ. Κληρίδης έδωσε την κατάθεση του εν καιρό να δώσετε και εσείς, κύριε Κυπριανού. Θα ήθελα να επεκταθούμε μέσα στο πραξικόπημα με την τουρκική εισβολή, διάφορες ενέργειες, τη στάση διαφόρων, να δούμε πώς εξελίχθησαν τα πράγματα. Πρέπει να πω ότι δεν είναι πρόθεση να μην τα δούμε. Απλώς δεν υπάρχει, όπως είπαμε. Αλλά πώς αφέθηνε αμόχωστος. Πολλά πράγματα. Αλλά νομίζω αυτή η ώρα που μας απέμεινε είναι απλώς να ευχηθούμε ενδεχομένως χρόνια πολλά και ευτυχισμένα στους ακροατές μας με την ευκαιρία του καινούριου χρόνου. Καλά. Εν πάση περιπτώσει, όπως είπα, υπάρχει πρόθεση από πλευράς Ιδρύματος να συνεχίσουμε και μαζί σας και με τη συμμετοχή και των άλλων και σε τέτοιες συναντήσεις ακριβώς για να φωτίσουμε όσο γίνεται. Εγώ το θεωρώ κέρδος το ότι είσαστε εδώ και ενώπιος. Ακριβώς. Λοιπόν, σας ευχαριστώ και πάλι εκ μέρους του Ραδιοφωνικού Ιδρύματος Κύπρου και ευχαριστώ και όλους εσάς αγαπητοί τηλεθεατές στην Κύπρο και την Ελλάδα που μας παρακολουθήσατε. Καλή νύχτα σας.